Κυρίες δεσποινίδες και κύριοι, καλημέρα σας! Γεια σου Αλέξη! Γιώργας Συρίγος στο μικρόφωνο! Μπαλόμπας Δημήτριος στους ήχους! Θα σας κρατήσουμε τρεις ολάκερες ώρες συντροφιά! Και πιστέψτε με, όπως κάθε φορά, έτσι και σήμερα, θα προσεγγίσουμε την πραγματικότητα, τις πραγματικές ειδήσεις, θα βγάλουμε τα δικά μας συμπεράσματα και θα κάνουμε το ταξίδι του απλού παρατηρητή, το τρίωρο ταξίδι που γίνεται κάθε Σαββάτο και Κυριακή στις 11 exactly. Ακούτε το ισπανικό συγκρότημα Barabbas που μεσουράνησε τη δεκαετία του 70. Εκπληκτικό συγκρότημα. Ένα από τα τραγούδια του. Barabbas, άκου όνομα που βγάλανε οι κουφάλες. Δημήτρη, τον βάλανε τον άνθρωπο αφού πέρασε τα μύρια όσα και το είπε, ρωτήσανε στον κόσμο Ιησού ή Βαραβά. Ιησού ή Βαραβά. Βαραβάς ήταν κοπρίτης, λίσταρχος, βιαστής, εγκληματικό στοιχείο, τρομοκράτης της εποχής, έσφαζε Ρωμαίους. Πού η Ρωμαία ήταν το παγκόσμιο σύστημα. Η Ρώμη ήταν η πόλη και όλα τα άλλα δεν υπήρχαν τίποτα. Πρώτα η Ρώμη. Ο Πόντιος Πιλάτος, ο Ρωμαίος κυβερνήτης, απευθύνθηκε στο αλαλάζον εβραϊκό στοιχείο της εποχής και ρώτησε ποιον ερεκό πρόσκυλα να αφήσω, αυτό τον καλό τον άνθρωπο ή αυτό το τέρας. Το τέρας φωνάξανε και αυτό πάει και έρχεται χιλιάδες χρόνια και ενώ η σιωπηλή πλειοψηφία που αποτελείται από καλούς και αγαθούς ανθρώπους έμβρωτη παρακολουθεί τα τεκτενόμενα αυτά βρίσκοντας πρόσφορο έδαφος τη σιωπή μας. Τι λέω ρε σήμερα ρε φίλε, τι λόγο βγάζω ρε Δημήτρη. Ο Δημήτρης είναι η K20 του Λίμπερο, από τα νέα τα παιδιά που σιγά σιγά καθιερώνονται. Είναι ο Ζαμπά του Λίμπερο. Ε, ωραίος, ε, Ζαμπά. Πέφτουνε, σφάζονται παλικάρια στην ποδιά του. Πόσα θέλετε, ρε. Είπαμε εμείς ότι θέλουμε, ρε. Και μη μας λέτε μας, ρε. Μη λέτε στον Ιβάν, ρε. Μη του λέτε πόσα θέλει. Μην έρθει και στις αγοράσει όλους. Μαζί. Εμείς. Λένε οι Σαλονικείς, οι Παοξίδες. Τι με νοιάζει εμένα, Παναθηναϊκός είμαι εγώ. Παναθηναϊκών αισθημάτων πράσινων. Πρασίνων Παναθηναϊκών αισθημάτων. Τριφυλάρα. Αλαφουζάρα. Άνω κάτω τους έκανα όλους. Σιγάρα που θα τιμωρήσει τον Παναθηναϊκό. Εγώ είμαι το κράτος. Εγώ είμαι η Ρώμη. Μεγάλε Παναθηναϊκέ, βάλε μου ρε το τριφύλι, βάλε μου το θαλάσσινο τριφύλι, ρε ένα κουμιώτη, αφιερωμένο στον Παναθηναϊκό. Δέστε τι έκανε, δέστε τη δύναμή του, δέστε αν πέρσι, εκεί που ήτανε ο ασπρόμαυρος δικέφαλος αετός, υπήρχε το τριφύλι, δέστε τι θα γινότανε, το είδατε. Σήμερα βάλαν φωτιά, μπήκαν με τα μαχαίρια να σφάξουν τον κόσμο. Πάρ' το ρε για το μεγάλο Παναθηναϊκό. Μεγάλε Παναθηναϊκέ, Παναθηναϊκέ του Γουέμπλεϊ. Τους ξεφτύλισες. Τους έδωσες όλοι να καταλάβουνε ότι δεν υπάρχει νόμος πάνω από τον Παναθηναϊκό. Ότι δεν υπάρχουν αρχές. Δεν υπάρχουν δικαστήρια. Δεν υπάρχουν υπουργοί και βουλευτάδες. Και πού είστε? Δεν έβγαλα και δεν ανταλαιπώρησα ούτε έναν ιερό
οπαδό του Τριφυλιού. Δεν τους έβγαλα στους δρόμους, δεν κάναμε διαδηλώσεις. Δεν κάψαμε ένα λάστιχο. Δεν κάναμε ένα συλλαλητήριο στην Καμάρα. Κάτω από την Ακρόπολη για μας. Εσείς έχετε την Καμάρα, εμείς έχουμε την Ακρόπολη. Άντε βρες άκρη. Φτωχομπίνε παοξύ. Κάτσε εκεί που είσαι, στη μοίρα σου. Και πού είσαι, φέτος με έπιασες μπόσκο. Του χρόνου θα σε κάνω μια χαψιά. Λένε αυτοί. Τι μας νοιάζει εμάς. Εμείς στα θέματα, στα θέματά μας. Έχουμε θέματα εδώ. Άσους να λένε. Υπάρχουν και άλλα πράγματα στη ζωή, φίλε Παναθηναϊκέ μου. Λέγε να σου πω οξύς. Εγώ αν και πρασίνων αισθημάτων, δεν μπορώ παρά να μεταφέρω για αυτό που μου είπε ο Παοξής. Εμείς θα προχωράμε μπροστά με το κεφάλι ψηλά, με το μέτωπο πεντακάθαρο, με τα μάτια καθαρά, με ήρεμη δύναμη, έχοντας τον αρχηγό μας, ο οποίος έλεγε ο Παοξής. Με νοιάζει εμένα. Μπα να λέει αυτός. Ο οποίος πιστός στους νόμους δεν μπαίνει ούτε στο γήπεδο για να δώσει το καλό παράδειγμα στην κοινωνία. Και εσύ κάνε αυτά που κάνεις. Ο κόσμος ξυπνάει. Τα νέα τα παιδιά συστρατεύονται στην παοξίδικη φάλαγγα που ετοιμάζει να κατακτήσει όχι την Περσία αυτή τη φορά, αλλά την Ευρώπη ποδοσφαιρικά. Με ήθος, με κουλτούρα παοξίδικη, φίλε Αλέξη, Europaper να το λέτε. Με ήθος, με δυναμική. Απαντάνε οι παοξίδες. Τι με νοιάζει εμένα. Εγώ θα αρπάζω, θα πλώνω τη χερούκλα μου και θα αρπάζω ό,τι θέλω. Ό,τι γουστάρω. Παναθηναϊκάρας είμαι. Κατάλαβες πως σου σε φάγανε πέρσι. Φίλε πρωταθλητή των Πρεσπών. Και φέτος που παίρνεις το πιο αντρίκιο, το πιο μάγικο, το πιο παλικαρίσιο, το πιο πεντακάθαρο πρωτάθλημα που παίχθηκε ποτέ στην ιστορία του ελληνικού ποδοσφαίρου, σου το βαφτίζουμε πρωτάθλημα των Πρεσπών. Και αν έχεις ρετσινιά, όπως έχουμε εμείς, για να έχεις βρωμιά, όπως έχουμε εμείς, για να μυρίζεις όπως μυρίζουμε εμείς, για να μην μπορείς να καυχάσαι όπως δεν μπορούμε εμείς, για να σε κάνουμε έναν από μας. Ναι, αλλά η ιστορία γράφει, τα χρόνια περνάνε και εσείς παραμένετε ίδιοι λιγοτάρια της ελληνικής κοινωνίας. Είστε εσείς που ρημάξετε το ελληνικό έθνος. Γιατί το λέω και το ξαναλέω, το ποδόσφαιρο είναι ο καθρέφτης της κοινωνίας. Εσείς κάνατε αυτό το βρικόλακα και γύρω τα βρικολακάκια ρουφάνε τον κοσμάκι. Τι έκανε ρε φίλε Παναθηναϊκέ, η γυναικούλα και τη μάντρωσες? Γιατί εσύ τη μάντρωσες, φίλε Παναθηναϊκέ. Ετοιμάστηκε η γυναικούλα να πάει στο παζάρι. Τι πιο ωραίο, πιο τίμιο, πιο εργατικό, πιο καθαρό να πάει στο παζάρι. Πώς θα πάμε Δημήτρη, πώς μ' ακούς? Είμαι σε έξαρση. Έχω ρε παιδί μου, με κάποια στραβά πράγματα με τρελαίνουν. Δεν μπορώ να τα βλέπω. Αΐπρε! Ρε αΐπρε κουφάλες! Βρε
λιμοκοντόρια, αϊπρε Τσίπρα. Πάρε ρε κουφάλα το αεροπλάνο και έλα στη Θεσσαλονίκη. Και πάρε το περιπολικό και πήγαινε να πούμε. Εκεί που διαδραματίστηκε αυτό το φαινόμενο της ξεφτύλας των νόμων της πατρίδος μας. Πάνε ρε ένας βουλευτής, ένας υπουργός, ένας δημοτικός σύμβουλος, ένας δήμαρχος. Πάτε ρε να δείτε τι έγινε. Την κρατήσανε 12 ώρες τη γυναικούλα να πούμε. Τίποτα δεν υπολογίσατε. Υπερβάλλον λέει ζήλο. Μου ήρθε ρε φίλε Δημήτρη πολλά πράγματα στο μυαλό. Κάποια από αυτά θα τα πω σήμερα. Βίκτορ Ουγκό, Γιάννης Αιγιάννης, για το ψωμί που έκλεψε ο περήφανος, ο περίφημος διοικητής της αστυνομίας του Παρισίου, ο λεγόμενος Ιαβέρης, τίμιος άνθρωπος, σοβαρός άνθρωπος, με αρχές και υπάκους νόμους. Για το ψωμί που τον είχε συλλάβει και αφού περάσανε 30-40 χρόνια και άλλαξε η ζωή του και έγινε δήμαρχος αυτός ο Γιάννης Αγιάννης, αυτός συνέχιζε να τον κυνηγάει λέγοντας εσύ είσαι ρε κουφάλα που έχεις κόψει, κλέψει το ψωμί. Όχι δεν είμαι εγώ, έλεγε ο άλλος, εσύ είσαι, δεν είμαι, ξέρω εγώ τι, 40 χρόνια τους κυνηγούσε και στο τέλος αποκαλύπτει το τι είναι. Αλλά πιο μπροστά έχει δει ότι ο άνθρωπος αυτός στη ζωή του μόνο καλά έκανε, τόσα πολλά καλά που άγιασε. Και τον ίδιο τον αστυνόμο που τον κυνηγούσε τον έσωσε από βέβαιο θάνατο. Και όταν αποκαλύπτεται στο τέλος ο Γιάννης Αγιάννης και του λέει εγώ είμαι ρε κουφάλα, εγώ είμαι. Εγώ το είχα κλέψει το κολόψωμο. Θεέ μου συγχώρεσε με την κουβέντα ήταν αυτή που είπα. Εγώ το κόψε, το κλέψα. Εκείνο το καρβέλι. Ζητώ συγγνώμη για αυτό που είπα. Εμείς έτσι μάθαμε. Έπεφτε το ψωμί κάτω και το φιλούσαμε και το σηκώναμε και το βάζαμε. Έτσι μας είχε μάθει η μάνα μου και η γιαγιά μου. Γεια σου κύρα Μαρίκα, να είσαι γερή. 91 χρονών η κύρα Μαρίκα. Γι' αυτό πόνεσα τόσο πολύ. Γιατί 91 ήταν και η γυναίκα που πήρανε μέσα. Και του λέει ο Γιάννης, α Γιάννης εδώ έμερε. Πάρε με μέσα να τελειώνουμε. Και εκεί συγκρούονται μέσα στον Ιαβέρη τον ασπλαχνωμένο αλλά τίμιο δέξιο αστυνομικό. Δύο κόσμοι. Ο κόσμος του νόμου και ο κόσμος της καρδιάς και της ψυχής. Τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου. Λέει μια εντολή. Και τι κάνει. Του λέει φύγε. Εσύ λέει μου λες να φύγε του λέει. Βγάζει το καπέλο του, αφήνει τον μπαστούνι του και πέφτει μέσα στον τάμεση και αυτοκτονεί. Αυτοκτόνησε γιατί τον άφησε να φύγει. Και παρανεύει τους νόμους. Αλλά τον άφησε να φύγει. Και εσείς την κλείσατε τη γυναικούλα που πουλούσε τσοράπια. Πλεγμένα θελιά θελιά. Για να βγάλει ένα τάλιρο να βοηθήσει την οικογένεια. 91 χρονών. Υπέρ βωμών και αιστιών. Υπέρ πατρίδος και γονιών. Φωνάξανε. Είτε παιδες Ελλήνων ή σαλαμινομάχοι. Και ορμήξανε πάνω στους υπέρ πατρίδος και γονιών. Πώς την πήρες ρε τη γυναίκα μέσα. Εσύ ο διπλανός. Ο οδηγός του περιπολικού. Εσύ που πήρες τα χεράκια της που τρέμανε και τα βάζε πάνω στη μελάνη να την πάρεις τα χτυλικά αποτυπώματα. Πώς το κάνατε, πώς το πήγε η καρδιά σας. Με ένα παράδειγμα
που μου έχει μείνει είναι τους δύο δικαστές που δικάσαν τον Κολοκοτρώνη. Τον Τζερτσέτη, τον Γιώργη τον Τζερτσέτη, αυτός ήταν από τη Ζάκηδο κάπου, τρελάρας από εκεί, από Ιόνιο ήταν, βαρεμένος. Και ένα δικό μας εδώ από τα Σέρας, τον Αναστάση, τον Πολυζωίδη Δημήτρη. Και γίνεται η δίκη του Κολοκοτρώνη. Πέντε οι δικαστές. Οι δύο είναι αυτοί, οι άλλοι τρεις είναι πιασμένοι από το... από τους βασιλόφρονες εκεί του Όθωνα και τα λοιπά. Ο Όθωνας παιδάκι δεν ήξερε πολλά πράγματα. Και τους καταδικάζουν σε θάνατο. Τον Κολοκοτρώνη και τον Πλακούτα. Τους δύο μεγάλους καπεταναίους που ελευθερώσαν το κράτος και σήμερα που υπάρχει αυτό το μικρόφωνο και μιλάμε, από αυτούς προέρχεται. Και του λέει, υπέγραψε εδώ πέρα, λέει, για να έχουμε ομοφωνία, ούτως ή άλλως δεν σας χρειαζόμαστε, αλλά υπεγράψτε εδώ. Κοιτάζονται, λένε όχι. Λέει, τι θα πει όχι, αφού είναι καταδικαστικά. Όχι. Η περιραίουσα ατμόσφαιρα, τι λέει ρε φίλε. Δεν υπάρχει μεγαλύτερος νόμος από τη λαϊκή περιραίουσα ατμόσφαιρα. Ισοπεδώνει τα πάντα ο λαός. Ότι και να κάνετε όποια πράξη και να κάνετε, είτε είστε δημόσιοι υπάλληλοι, είτε πυροσβέστες, είτε αστυνομικοί, είτε ματατζίδες, είτε δικαστάδες, είτε το κέρατο του Ιούδα, το κάνετε πάντα λέγοντας εν ονόματι του ελληνικού λαού. Ναι ή όχι, που λέει και ο Μπούζος. Ναι ή όχι. Ο ελληνικός λαός εκεί δεν είδατε ότι έλεγε όχι. Και μπουζουριάσατε ρε τη γυναικούλα. 91 χρονών. Με τάσπρα τα μαλλιά. Τη μάνα σας ρε, τη γιαγιά σας. Την ηρωίδα αυτήνα. Και από την άλλη μεριά, τις εκατοντάδες χιλιάδες, τα εκατομμύρια, με τα πλαστά διπλώματα που δίνανε αυτοί οι παραχαράκτες στον κάθε ανισόρροπο, στον κάθε μέθυσο, στον κάθε κοπρίτη, να βγει έξω να μας σκοτώσει εμάς τα παιδιά μας, τους αφήσατε ελεύθερους. Δεν τους βάλατε με τίποτα Γεωργιανούς στη φυλακή να τους κάνουνε, να τους δώσουν την τιμωρία που τους αρμόζει. Γιατί υπάρχει ο νόμος της φυλακής για μερικούς. Και αυτό περιραίουσο είναι. Περιραίων είναι. Αλλά υπάρχει. Είμαι, λέει, ο πιο ευτυχισμένος άνθρωπος. Του λέει, δες τι έχω. Έχω τα πάντα, χρυσό αυτό. Ο Κύρος, ο Μέγας, στο Σόλωνα. Ξέρεις κανένα, λέει, πιο ευτυχισμένο από μένα, στον κόσμο όλων, με τέτοια δύναμη, με τόσες γυναίκες, με τόσα λεφτά, με μάσες, με χάψες, με δύναμη, με εξουσία. Και του λέει, μηδένα πρωτού τέλους μακάριζε. Ο τεράστιος όλων. Αυτά δεν σας τα μάθαν στο σχολείο. Εσάς όλοι που ασκείτε εξουσία. Ναι μεν. Εφαρμόσατε τον νόμο, δεν λέω. Αλλά καμιά φορά ρε αδέρφια, τον παραεφαρμόζετε. Και του λέει, τι είπες ρε, λέει, τι μακάριζε και αυτά και που λες τώρα. Τους παπάδες σου και τις αμπελοφιλοσοφίες σου. Πες μου έναν, λέει, παραπάνω, λέει, πιο μάγκα από μένα, στον κόσμο όλων. Λέει, ξέρω, λέει, θα σου πω, λέει, κάποια παραδείγματα, αλλά πάρε το πρώτο για να έχεις. Υπήρχε στο Άργος
μια ιέρεια, ιέρεια της θεάς Σύρας. Μεγάλη χάρη της στη θεά μας. Λεγόταν Κυδύπη, ιέρεια αυτή, η οποία έπρεπε το απόγευμα να είναι στο ιερό, να κάνει τη δοξολογία, να ευλογήσει τον κόσμο εις το όνομα της θεάς. Όμως ο Ζευγολάτης που είχε τα δύο άσπρα βόδια που θα σέρναν το, την άμαξα να την πάνε, γιατί ήταν και γριά, καλή ώρα, άργησε, δεν πήγε, κοιμήθηκε, αρρώστησε, δεν το γράφει ο Ηρόδοτος. Η δουλειά είναι ότι δεν πήγε. Να εκείνη την ώρα τα δυο παιδιά της, λέει ο Σόλωνας στον Γύρο, που έρχονται από τη δουλειά και τη βλέπουν τη μάνα στεναχωρεμένη. Τη μάνα είναι μεγάλη, δεν μπορεί να πάει τα πέντε στάδια και κάτι παραπάνω που είναι. Λέει, μάνα, τι έχεις? Α, παιδί μου, το και το. Έπρεπε να είμαι στην εκκλησία, στο βωμό της θεάς, της Σύρας, της θεάς, της βασίλισσας των θεών και των ανθρώπων, της γυναίκας του Δία, της πρωταστάτηδας της οικογένειας και του γάμου, τη γλυκιά μας θεά. Και εγώ δεν θα είμαι εκεί να λειτουργήσω. Τι θα πει ο κόσμος? Λέει, γιατί? Λέει, δεν ήρθαν τα βόδια. Και σε νοιάζει, λέει, εδώ είμαστε εμείς. Και ζεύονται τα δύο αγόρια, το κάρο, και κάνοντας τα βόδια πήγαν τη γριά τη μάνα τους στο ιερό. Και αυτή προσευχήθηκε στους θεούς, του λέει, να τους δώσουν να έχουν ένα τέλος γλυκό και καλό, και ο κόσμος να τους αγαπήσει. Και θεοί, όταν ξαπλώσαν και κοιμηθήκαν, τους πήραν μαζί τους και τους κάνανε ημίθεους, και λατρεύονται ακόμα και σήμερα για το σεβασμό που δείξαν στη γριά. Και εμείς οι νεοέλληνες που σκούζουμε και φωνάζουμε που θα μας φάει τη Μακεδονία, οι Σκοπιανοί, οι Μακεδονομάχοι, δεν εφαρμόζουμε τίποτα από αυτά που διδαχτήκαμε από τους ένδοξους προγόνους μας. Ο Μέγας Αλέξανδρος στη μάνα, δεν θυμάμαι πώς τη λέγανε τώρα, του Δαρίου, όταν τη συνέλαβε μαζί με την γυναίκα του, τα παιδιά του και όλο το συγγενολόγιο, γιατί αυτοί τους κουβαλούσαν όλους μαζί στις μάχες, για να δώσουν να καταλάβουν ότι έτσι και χάσουμε, τα χάσαμε όλα, χάσαμε την οικογένειά μας. Οπότε ντου, αλλά έχασε. Και ο άλλος τους πήρε όλους. Και μπαίνοντας να τους δει, ο Αλέξανδρος είδε τη γριά να κλαίει και να σπαράζει. Και πήγε την αγκάλια, στην είπε, μην κλαις μάνα. Ζει ο γιος σου. Δεν έπαθε τίποτα. Μπορεί να είμαστε εχθροί, αλλά εγώ τον τιμώ, γιατί είναι ο μεγάλος βασιλέας. Και παρηγόρησε τη γριούλα. Δεν μπορούσατε, ρε αστυνόμοι, να κοιτάξετε την άλλη μεριά? Πώς κοιτάζουμε εδώ για τους αυτούς που πουλάνε τα τσιγάρα μπροστά μας? Τους Κινέζους με τα καλάθια, τους κουλουρτζίδες που βλέπουμε και κάνουμε την κορόιδα πολλές φορές. Κάποιους ταλέπορους που πουλάνε το μαλλί της γριάς ή σπόρια στον δρόμο. Τα άσπρα της τα μαλλιά δεν τα σαμπαστήκατε? Ναι, αλλά το λέει ο νόμος. Θα βρω τον πελά μου. Να το βρεις! Αν είναι να χάσεις την ανθρωπιά σου, να το βρεις τον πελά σου. Αλλά να δούμε. Όπως τον Τσερτσέτη και τον Πολυζωήδη, όταν είπαν εμείς, ρε, δεν υπογράφουμε. Μα λέει, είναι όλες οι ενδείξεις, είναι δασίνε. Εγώ δεν βάζω την υπογραφή μου να σκοτώσουμε τον Κολοκοτρώνη. Ό,τι και θες πες μου. Πες μου ότι έσφαξε 50. Ότι βίασε 100, ότι έβαλε φωτιά στις εκκλησίες που δεν έκανε τίποτα, αλλά πες μου τι τα έκανε. Πάλι εγώ δεν υπογράφω, γιατί είναι ο Πλακούτας και ο Κολοκοτρώνης. Δεν υπογράφω, ρε, διώξτε με από τη
χωροφυλακή να δούμε ποιος θα σε διώξει. Και φώναξε και τα κανάλια. Και πες εδώ ο αξιωματικός υπηρεσίας με έβγαλε εκτός εργασίας και με τιμώρησε γιατί δεν πήρα αυτό το ζωντανό κουφάρι των 90 ετών. Πάω το βάλω φυλακή. Γιατί ένιωσε τον πόνο της. Τον πόνο όχι μόνο αυτών της φτώχειας που αντιμετωπίζει, αλλά και τον πόνο των γυρατιών. Τα θολά της, τα μάτια, τα άσπρα της, τα μαλλιά. Το καφετιασμένο το δέρμα της, τις ρητίδες της. Τον πόνο που έχουν τα κόκαλά της όταν περπατάει. Και πονάει από τα γυρατιά. Γι' αυτό δεν την πήρα φυλακή και με τιμωρήσανε. Να σε κάνουμε υπουργό, ρε, εδώ είμαστε όλοι. Ποιος σε πειράξει. Κρίμα. Κρίμα για όλους μας. Κρίμα για τους πολιτικούς μας που δεν τρέξαν αμέσως εκεί. Γιατί άμα ήταν καμιά πατουλίδη Ολυμπιονίκης να πάνε να βγουν φωτογραφία δίπλα της, θα τρέχαν όλοι. Αλλά τη γριούλα την αφήσανε μόνη της. Και παραπονέθηκε, ρε παιδιά, ένα κομμάτι ψωμί. Λίγο νερό, τίποτα δεν της δώσανε. Έτσι λένε αυτοί. Δεν μπορώ να το πιστέψω ότι δεν δώσανε νερό να πιει. Και βλέπω και κάτι ανεβάσματα στο ίντερνετ. Τα χέρια της να τρέμουν και να μην μπορεί να τις πάρει δαχτυλικά αποτυπώματα ο αστυνόμος. Και να βαρικομάει ο αστυνόμος. Πω πω τι μπελά βρήκα. Βαρικομάς εσύ παιδί μου. Τι πρέπει να κάνει αυτή η γυναικούλα. Τέλος πάντων. Τι μας νοιάζει εμάς. Ο Παναθηναϊκός και το Εγάλο να είναι καλά και άλλοι όλοι. Άσε το καλό. Διάλειμμα. Εδώ είμαστε. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι. Ακούτε Λίμπερο 107,4. Ακούτε το Λίμπερο της καρδιάς σας. Και ενώ όλα αυτά συμβαίνουν στη ζωή μας και θα συνεχίσουν να συμβαίνουν και θα πρέπει να παραδειγματιζόμαστε από τέτοιες καταστάσεις και θα πρέπει να θωρακίζουμε την κοινωνία μας, να γινόμαστε όλοι καλύτεροι άνθρωποι και κάτι τέτοια περιστατικά που συμβαίνουν, όπως και που συνέβη τις προάλλες με μια καθαρίστρια η οποία πλαστογράφησε το πτυχίο που είχε του δημοτικού και από πέμπτη τάξη που είχε βγάλει, που είχε κάνει, το έκανε έκτη. Πήγε νυχτερινό σχολείο, το έβγαλε, πήγε και στο γυμνάσιο. Όμως πριν από 10 χρόνια, 20, είχε κάνει αυτό το ατόπιμα. Και τη βάλανε φυλακή τη γυναίκα. 6 μήνες έμεινε, πόσο έμεινε μέσα στη φυλακή, 3. Μέχρι που παρανέβη ο πρόεδρος Δημοκρατίας, δεν ξέρω, ο υπουργός Δικαιοσύνης, και τη βγάλανε. Και όχι μόνο τη βγάλανε, τη σκόψανε και 20 χρόνια ένσημα. Που κόλλησε η γυναικούλα πλένοντας τουαλέτες σε νοσοκομεία, που δεν υπάρχει πιο ανθυγιεινό πράγμα το να είσαι και να εργάζεσαι σε ένα τέτοιο περιβάλλον, μέσα στην αρρώστια και στον πόνο. Και εκεί έδειξε το κράτος τη δυναμική του. Ακόμα δεν το επανορθώσαν να την πάρουν τη γυναίκα στη δουλειά. Γιατί έκανε το 5-6 για να μπορεί να πάει καθαρίστρια. Δυστυχώς αυτά τα θέματα απασχολούν την κοινωνία. Και ο κόσμος είναι ευαίσθητος επάνω σε τέτοιες καταστάσεις. Και τις αγκαλιάζει. Όπως αγκαλιάζουμε όλοι μας αυτή τη γυναικούλα και εγώ σαν δημότης αυτής της πόλης, σαν άνθρωπος που συναναστρέφεται στην κοινωνία, σαν επιχειρηματίας, σαν παραγωγός, σαν οικογενειάρχης, μέσα από την ψυχή μου τη ζητάω συγγνώμη
για όλο αυτό που έγινε. Και την υπόσχομαι ότι όσο έχω αυτή την ευλογημένη θέση να έχω αυτό το μικρόφωνο και να μπορώ να επικοινωνήσω με όλους εσάς που μας ακούτε, τέτοια θέματα ευαίσθητα να τα καυτηριάζω, να τα λιδωρώ και με τον τρόπο που έχω να προσπαθώ να γίνομαι και εγώ αιτία με όλους εσάς και τη δυναμική που μου δίνεται στο σταθμό να τα διορθώνουμε στη διάρκεια. Υπάρχει πραγματικά καλός κόσμος που αυτές τις περιπτώσεις τις πονάει, τις προσέχει, τις βλέπει και τρέχει και βοηθάει. Από εκεί που δεν το περιμένει κανείς του έρχεται μία βοήθεια. Ένας γείτονας, ένας φίλος, ένας παλιός ξεχασμένος σύντροφος από την νιώτη του, ένας συμμαθητής του, βρίσκεται πάντα δίπλα σε μια τέτοια περίπτωση πόνου, γιατί ήταν, συγκλώνησε τον κόσμο όλον αυτό που έγινε. 90 χρονών γυναικούλα να τη σύρουνε στα δικαστήρια. Όπως είπαμε όμως, η ζωή συνεχίζεται. Βάλε μου, θέλω να ακούσω το Μητσιά στα κακοτράχαλα τα βουνά. Το φίλο μου το Μανώλη. Έλα εδώ. Μήπως μπορώ να τον πάρω ένα τηλέφωνο να μας πει μια καλημέρα εκεί από την Αθήνα που βρίσκεται, μέρες που έρχονται. Έχουμε και το τριήμερο 25 Μαρτίου, μεγαλύτερη γιορτή του έθνους. Η επανάσταση των δούλων απέναντι στην πανίσχυρη Οθωμανική Αυτοκρατορία. Όσες φορές τον ακούω να τραγουδάει, πραγματικά κυρίες και κύριοι, ανατριχιάζω. Είναι ο Μανώλης ο Μητσιάς, ο παλιός καλός μου φίλος, που το αηδόνι, το πραγματικό αηδόνι του ελληνικού τραγουδιού, αλλά όταν μιλάμε για ποδόσφαιρο συνέχεια μαλώνουμε. Εδώ δεν μπορούμε να τα βρούμε. Γεια σου Μανώλη μου, χρόνια μας πολλά. Γιώργο μου, να είσαι καλά. Εσύ είσαι ο φιλόσοφος, δημοσιογράφος του αθλητισμού. Εσύ. Τι κάνεις, Γιώργο. Τι κάνετε εκεί στην Αθήνα? Ποτέ δεν μαλώνουμε, μαλώνουμε πάντα για το καλό. Όταν λέω μαλώνουμε, διαφωνούμε βρε κι εσύ. Εντάξει, τη μαλώσεις, σιγά μην μαλώσω. Θέλουμε το καλό και δυο γι' αυτό. Με τον αδερφό μου τον Μανώλη, σιγά μην μαλώσω. Τι κάνουμε στην Αθήνα, πώς φτάνουν τα μηνύματα? Ήμουνα στη Βέρεια χθες, είχα μια συναυλία και τώρα κατεβαίνω για Αθήνα. Α, στον δρόμο σε πέτυχα. Ναι, στον δρόμο, ναι. Με αυτοκίνητο? Με αυτοκίνητο. Αμάρε πουλάκι μου, δεν θέλω να μου ταλαιπωρήσει. Το ίδιο πράγμα, ίδιες ώρες είναι. Έτσι, έτσι, με τους φίλους μου, τους μουσικούς, όλους μαζί. Είμαστε μια χαρά. Ωραία, καλά. Ωραία. Μανώλη, πώς είδες τη φετινή πορεία του ΠΑΟΚ? Θριαμβευτική. Θριαμβευτική. Θριαμβος. Εμείς που τόσα πολλά χρόνια, τα τελευταία 50 χρόνια το λιγότερο, παρακολουθούμε τον ΠΑΟΚ, εδώ στη Θεσσαλονίκη λέμε τι ζούμε ρε Θεέ μου. Έλατε. Βλέπετε, δικαιούται η πόλη, το δικαιούται η Βόρεια Ελλάδα, το δικαιούται όλοι, ας πούμε. Ο ΠΑΟΚ είναι μια μεγάλη δύναμη, πρέπει να πάρει τίτλους, ό,τι έναν και το τίτλο του να πάρει, για να υπάρχει μια ισορροπία σε όλα τα πράγματα. Στη ζωή, αν δεν υπάρχει ισορροπία, δεν είναι φυσιολογικά αυτά που γίνονται. Λοιπόν, θα πρέπει να υπάρχει μια φυσιολογική εξέλιξη των πραγμάτων παντού. Και έτσι είμαστε χαρούμενοι που από την πρωτοπόρος. Μακάρι και άλλες ομάδες της Βορείου Ελλάδας να... Βεβαίως. Και ο Άρης πηγαίνει καλά. Αυτό το οποίο... Αυτός, η ομάδα... Και ήθελα μια κουβέντα επάνω σε αυτό από σένα, Μανώλη, γιατί ξέρω ότι την αγαπάς αυτή την ομάδα. Είναι ο τιτάνιος αγώνες που δίνει ο Απόλλων Καλαμαριάς και ήδη έχει περάσει στη δεύτερη θέση, στην τρίτη νομίζω της βαθμολογίας, με πολλές ελπίδες να ανέβει φέτος. Μακάρι. Καλαμαριά την αγαπούσαμε πάντα. Ο
εποχή του Μενδικίδη. Κατάλαβε. Και του φίλου μας, του Χάρη. Του Αυγητήδη. Και του Χάρη. Μετά ο Χάρης μας έκανε καλαμαριώτες εκεί. Με το ζόρι ήθελα να μας κάνει, θυμάσαι ρε Μανώλη. Με το ζόρι, με το ζόρι. Ελάτε ρε παιδιά, ρε, δεν μπορούμε να έρθουμε με ποια καλαμαριά μας λες τώρα. Ρε ελάτε. Υπάρχει κάτι που ξεχώρισε σε φέτος τον ΠΑΟΚ? Κάποιους παίκτες που ξεχώρισες, τον τρόπο διοίκησης? Σίγουρα, ο τρόπος διοίκησης είναι πολύ καλός. Ο κύριος Σαββίδης έχει δώσει τα πάντα, τα ρέστα του. Θα πρέπει λίγο ο γιος ήταν λίγο πιο μαζεμένος με τις δηλώσεις. Εντάξει, νέος είναι. Ναι. Αλλά νέος είναι και θα πρέπει λίγο να σεβαστεί και τη θέση του αντιπροέδρου τώρα. Άλλος, ναι. Ακριβώς, να είναι πιο ευχάριστος σε όλο τον κόσμο. Γι' αυτό είναι η σημασία, να αγαπηθεί από όλο τον κόσμο. Λοιπόν, είναι λίγο τρελάκιας ο αντιπρόεδρος μας. Κατά τα άλλα όλα καλά. Κάποιους παίκτες που να ξεχώρισες? Κοίταξε, μου άρεσε πάρα πολύ. Καλά βέβαια ο Φυγάς ήταν πολύ καλός παίκτης, ας πούμε, αλλά έπρεπε να φύγει και ο Πάοκ άλλαξε το σύνενο. Ο Πρίγιοβιτς. Τον Πρίγιοβιτς, ναι, Πρίγιοβιτς. Ναι. Ήταν καλός παίκτης, αλλά πάω κάποιος για τον Πρίγιοβιτς. Τώρα μου αρέσει πολύ ο Ακμπό, αυτός ο νεαρός, ο πολύ καλός. Μου αρέσει ο Τζαμπάρ, αυτός, και να, λίγο να είναι πιο ουσιαστικός. Και πιστεύω πάρα πολύ και στον Πολωνό. Στον Σβιρτσεύσκι. Στον Πολωνό, ναι. Ο οποίος δείχνει να είναι killer, έτσι, Μανώλη. Μπράβο, ναι, αυτό είναι. Ναι. Και βέβαια οι μεταγραφές που έκανε τελευταία είναι πολύ καλές, όλες. Και ο Ίγκαρσον, αυτός και... Ναι, και ο Πορτογάλος. Και έχει και θώρα παιδιών, πολύ καλό. Πολύ καλό ο ΠΑΟΚ. Πολύ μεγάλη πολύ ομάδα καλός. Ο ΠΑΟΚ, νομίζω ότι δίκαια, αλλά αυτό τώρα που θέλουν εδώ οι ΠΑΟΞΙΔΕΣ, εμένα τι με νοιάζει, εμένα, όπως ξέρεις, είμαι Παναθηναϊκός. Λοιπόν, θέλουν το αίτητο. Είναι εφικτό το αίτητο. Να μην λέμε ότι πήραν τα μυαλά τους αέρα. Είναι εφικτό πλέον το αίτητο. Είναι εφικτό, βεβαίως είναι εφικτό. Αν στην Ξάνθη παίξουν καλά, μετά δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κανένα πρόβλημα. Η Λάρισα είναι και τα Γιάννενα, ομάδες οι οποίες νομίζω μπορεί άνετα να τις παίξει ο ΠΑΟ. Νομίζω πως μπορεί ο ΠΑΟ, βέβαια. Ναι, ναι, βεβαίως. Μπορεί να είναι. Μπορεί να το πάρει αίτητος ο ΠΑΟΚ. Θα είναι ένας μεγάλος τίτλος, δεν είναι λίγο. Νομίζω από το 1963 ο Παναθηναϊκός του μεγάλου Στέφεν Μπόμπεκ τότε ήταν αυτός που είχε το αίτητο. Αλλά με 6 ισοπαλίες. Βεβαίως. Δεν πέρασε και ισοπαλία. Να φέρει, δεν πέρασε ο ΠΑΟΚ. Ναι. Εκεί να μην το αίτητο, όπως είπες. Να μην το αίτητο. Μανώλη μου, ναι. Θα το πάρει, θα είναι έτσι. Έτσι θα παραμείνει. Έτσι θα παραμείνει. Έτσι πιστεύω. Ναι. Μανώλη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη... Γιώργο μου, να είσαι καλά. Χάρηκα που σ' άκουσα. Να, χάρηκα που σ' άκουσα. Άντε κατέβω να τα πούμε, λοιπόν. Θα κατέβω, θα αυτές τις μέρες μίλησα και χθες με τον πρόεδρο. Έγινε. Θα κατέβω να σας δω και να πούμε τα δικά μας. Να είσαι καλά, καλό ταξίδι. Έγινε, Γιώργο. Φιλιά. Γεια σου, παιδιά μου. Βάλε Μητσιά να ακούσουμε. Εδώ είμαστε! Καλό ταξίδι να έχει ο φίλος μου, ο Μανώλης ο Μητσιάς. Και τώρα κυρίες και κύριοι, μέρες που είναι και θα υπάρχουν παρελάσεις σε όλη την Ελλάδα, θα ακούσουμε και τη δική μας παρέλαση. Την παρέλαση, το χορηγό μας. Κρεοπολία Νιγρίτα. Έλα στα δύο καταστήματα και νιώσε τη διαφορά. Στην ποικιλία, στη γεύση. Με κρέατα από ντόπιους παραγωγούς. Με βιολογικά κρέατα, μοσχάρια από το Καϊμάκ Τσαλάνγκ. Βιολογικά, οι τιμές της είναι σχεδόν ίδιες με τις τιμές του απλού κρέατος. Ελάτε στα Κρεοπολία Νιγρίτα να πάρετε ήδη ντελικατέσεν από παστουρμά, καβουρμά, βουβαλίσια ήδη, κοτόπουλα μεγαλωμένα με αγνές τροφές. Και τώρα για αυτούς που νηστεύουνε, πάλι σε εμάς θα βρούνε αυτό που χρειάζεται. Φακί και φασόλια από τις Πρέσπες και την Καστοριά. Έχουμε γιουφκάδες από Άγιο Όρος, μέλια και ειδικά εδέσματα για νηστεία.
μαζί φυσικά και με τα κρέατα, τα οποία όπως ξέρετε φημίζονται σε όλη τη Θεσσαλονίκη και ειδικά κυρίες και κύριοι τα λουκάνικά μας με πορτοκάλι, με πράσο, με διάφορα μπαχάρια, με βουβαλινό κρέας, εκπληκτικά εδέσματα. Και εσείς που ετοιμάζεστε για το Πάσχα, να ξέρετε ότι εάν θα έρθείτε σε εμάς θα βρείτε αρνάκια γάλακτος και κατσίκια, πάντα ελληνικά, πάντα μεγαλωμένα, με αγνές τροφές. Κρεοπολία Νιγρίτα, με δύο καταστήματα, Ολύμπου 22 και στον Εύωσμο, Καραολί και Δημητρίου 80. Τηλέφωνο 2310-500-042. Κρεοπολία Νιγρίτα, η γεύση της φύσης. Η εταιρεία Atlas του Γεωργίου Κουσουρή. Μια οικογενειακή επιχείρηση η οποία ξεκίνησε να δραστηριοποιείται στο χώρο της διακόσμησης και συσκευασίας από το 1989 με έδρα τη Θεσσαλονίκη. Σε μας θα βρείτε τεράστια ποικιλία υλικών από Ευρώπη, Κίνα και φυσικά εγχώρια αγορά, την οποία ο Άτλας και ο Γεώργιος Κουσουρής υποστηρίζει από την αρχή της πορείας του. Πήρες δώρο στην κοπέλα, βάλε όμορφη κορδέλα. Η εταιρεία Άτλας του Γεωργίου Κουσουρή είναι εδώ και σας περιμένει. Πού να τρέχεις τα άγραφα όταν υπάρχουν άγραφα, Δημήτριε, δίπλα σου στο χορτιάτι. Δεξιώσεις γάμων, βαφτίσεων, εταιρικές εκδηλώσεις, παιδικά πάρτι οργανωμένα μέχρι και την τελευταία λεπτομέρεια ανάλογα με τις προτιμήσεις σας. Μενού με όλα τα καλά. Σούβλες, κοντοσούβλια, κοκορέτσια και πολλές άλλες προτάσεις σύμφωνα με τα γούστα σας. Από 12 ευρώ το άτομο. Κτήμα από τα άγραφα στο χορτιάτι και στο www.popavlatagrafa.gr. 2310-622-705 να μας πάρετε τηλέφωνο για να κλείσετε αυτή τη δεξίωση, την ονειρευμένη σε ένα εκπληκτικό καταπράσινο περιβάλλον, τώρα που κάνει πάρτι η άνοιξη και τα χρώματα και η φύση παίζει μπαλάρα. Μπαλάρα σαν την μπάλα που παίζουν οι ομάδες της Θεσσαλονίκης μας. Ο ΠΑΟΚ μας, ο Άρης σας, ο Ηρακλής. Δεν παίζει καλή μπάλα ο Ηρακλής, αλλά η Καλαμαριά παίζει. Λίγο το έχεις να παίζει μπάλα η Καλαμαριά. Κομμωτήριο της Έφης, Ολύμπου 23. Η αγαπητή μας φίλη, η κυρία Έφη, εδώ και ένα χρόνο είναι δίπλα μας και μας στηρίζει. Και εμείς τη στηρίζουμε. Με 5 μόνο ευρώ, άντρες, γυναίκες και παιδιά, μπορείτε να πάτε και να φτιάξετε την εξωτερική σας εμφάνιση. Με γνήσια προϊόντα γερμανικής προέλευσης, εγκεκριμένα από την κοινή αγορά Σβάρτσκοφ, σας περιμένουμε να σας φτιάξουμε αυτό το οποίο επιθυμείτε, αυτό το οποίο θέλετε, αλλά και αυτό το οποίο θα σας προτείνουμε. Γιατί μην ξεχνάτε, δεν χτενίζουμε, ζωγραφίζουμε. Ολύμπου 23, τηλέφωνο 2310-515-017. Ωρε μάνα μου, τι έχει να γίνει στο Αιγαίον. Διχάκος. Σκατζόγυρος δεν έρχεται. Μ' αφήνει να μου βγαίνει ψυχή μόνο. Θα την πληρώσει ο Σκατζόγυρος. Έρχεται η αντικαταστράτρια. Και πούστε, είναι και 21 χρονών. Αγίου Δημητρίου 70 στη Θεσσαλονίκη. 2310-214-000. Θα πάτε στο Αιγαίο να δώσετε την επιθυμία σας και εμείς θα ανταποκριθούμε, και ειδικά για τη Δευτέρα που είναι η μέρα του μπακαλιάρου και της κορδαλιάς, θα είμαστε εκεί να σας εξυπηρετήσουμε. Πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα να κάνουμε, πάρουμε μια ανασούλα, να πιούμε ένα ποτηράκι νερό και ερχόμαστε. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι, και ένας αγώνας πραγματικά συγκλονίζει τους ποδοσφαιρόφιλους, όχι μόνο της πόλης μας αλλά όλης της Ελλάδος. Άφωνοι,
Η Ελλάδα παρακολουθεί την ξέφρενη πορεία προς τον τίτλο ή μάλλον προς την προνομιούχα δεύτερη θέση που οδηγεί στα μεγάλα σαλόνια της πρώτης εθνικής κατηγορίας. Και δεν είναι άλλη από τη συμπολίτησά μας ομάδα της Καλαμαριάς, του θρυλικού Απόλλωνα. Στο τηλέφωνο έχουμε το ρεπόρτερ ειδικό σε θέματα της Καλαμαριάς και όχι μόνο, κύριο Γιώργο Παπαϊωάννου, ο οποίος επιμιλείται και της εκπομπής της Κυριακής, νομίζω 9 με 11, Γιώργη. Καλημέρα. Ναι, 9 με 11 η εκπομπή, μάλλον καλό μεσημέρι πλέον. 9 με 11, καφές με μπάλα, εντάξει. Και καινούργια εκπομπή εδώ και περίπου 2 μήνες που έχουμε στο Λίμπερο. Καλώς ήρθες λοιπόν στο Λίμπερο και στον αέρα να στο πω, αν και στο είπα κατηδία. Και θέλω να μου πεις τι κλίμα υπάρχει στην Καλαμαριά και αν υπάρχει αυτό το αίσθημα της νίκης και αν γιγαντώνει τα πόδια των ποδοσφαιριστών η χαρά που δίνουν και η προσμονή χιλιάδων ποντίων και όχι μόνο να ξαναδούνε τα θρυλικά τσαμούρια στην πρώτη εθνική. Λοιπόν, καταρχήν, εντάξει, είναι ένα παιχνίδι, αν το δούμε λίγο με πιο χαμηλούς τόνους, το οποίο θα κρίνει πολλά μεν, δε όμως δεν κρίνει τα πάντα, έτσι, δεν είναι τελικός. Ωστόσο, ένα παιχνίδι που μπορεί να υιοθετήσει διαφορετική πλέον πορεία και αποστολή για τον Απόλλωνα, για τον Απόλλωνα Πόντο, αν θέλετε. Και φυσικά είναι σε συνδυασμό με άλλα δύο παιχνίδια που ακολουθούν, την Τετάρτη στη Λάρισα με τον Απόλλωνα Λάρισας και συνέχεια με τον Ηρακλή στην Καλαμαριά. Ωστόσο, υπάρχει όντως ένας ξεσηκωσμός, έτσι φαίνεται τουλάχιστον, στις τάξεις των φιλάθλων του Απόλλωνα, ακόμα και από ανθρώπους που τα τελευταία χρόνια δεν είναι πολύ κοντά στην ομάδα, διότι εάν ο Απόλλων κερδίσει το αυριανό παιχνίδι, το οποίο δεν θεωρώ ότι είναι εύκολο να το κάνει, έτσι, και είναι πάρα πολύ καλή ομάδα, στις χειρότερες της κατηγορίας. Και εάν όμως το κάνει αυτό, αφήνει εκτός μάχης στην Παναχαϊκή και έχει να παλέψει για τη δεύτερη θέση μετά ουσιαστικά κυρίως με τον Απόλλωνα Λάρισας. Επομένως, αφού τον οποίο από ό,τι μας είπες αντιμετωπίζει εκτός έδρας, έτσι. Εκτός έδρας, στη Λάρισα, ναι, εκτός έδρας. Βέβαια, εντάξει, η ομάδα του Δημήτρη Καλαϊτζίδη έχει δείξει ότι το εντός και το εκτός έδρας είναι με μικρή απόκληση όσον αφορά τη δυναμική της. Πολύ περισσότερο ίσως και να διευκολύνεται εκτός έδρας για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί τα περισσότερα γήπεδα είναι σε καλύτερη κατάσταση από το Απόλλωνα. Άρα η ομάδα της Καλαμαριάς, ο Απόλλων Πόντου, μπορεί να παίξει καλύτερο ποδόσφαιρο που αρέσκεται να παίζει με την μπάλα κάτω. Και το δεύτερο, υπάρχουν περισσότεροι χώροι. Διότι το μεγάλο πρόβλημα που αντιμετωπίζει ο Απόλλων όλα αυτά τα χρόνια, που παίζει το ποδόσφαιρο τέλος πάντων, το οποίο θέλει ο Καλαϊτζίδης, το πρόβλημα που αντιμετωπίζει είναι πολύ κλειστές άμυνες. Εκτός έδρας, λογικό, οι άμυνες είναι λιγότερο κλειστές, είναι πιο ανοιχτό το παιχνίδι, αυτό ευνοεί τον Απόλλωνα που παίζει με συνεργασίες. Άρα δεν θα το θέσω τόσο θέμα ότι είναι εκτός έδρας με τον Απόλλωνα Λάρισας, όσο ότι είναι και αυτή μια πολύ καλή ομάδα και το έδειξε και με στον Ηρακλή και σε άλλα παιχνίδια. Ναι, και γι' αυτό βρίσκεται εκεί που βρίσκεται. Βρίσκεται εκεί που αντιπαρουσιάσανε πραγματικά. Τους είδα και ειδικά ο ένας που έβαλε ένα γκολ. Τρίπλα ρε 4-5. Έχει κάποια ποιότητα η ομάδα αυτή. Νομίζω όμως ότι η Καλαμαριά έχει πολύ βαριά φανέλα. Και αυτό θα πρέπει ήδη να το καταλαβαίνουν οι παίκτες. Θέλω όμως και από την άλλη μεριά, Γιώργη, να κάνουμε και ένα κάλεσμα στον κόσμο της Καλαμαριάς. Και ειδικά στο ποντιακό στοιχείο που δείχνει ότι τόσα χρόνια έχει απομακρυνθεί, έχει ψυχραθεί, έχει απογοητευτεί. Θα πρέπει να τους πούμε ότι η Καλαμαριά είναι εδώ, ο Απόλλωνας τους είναι εδώ και έστω και αργά θα πρέπει τουλάχιστον αύριο να γεμίσουν το γήπεδο. Ναι, σαφώς φαντάζομαι θα έχει πολύ περισσότερο κόσμο από ό,τι θα βρούμε ένα παιχνίδι. Ωστόσο, ναι, όντως αυτό το έχει ανάγκη και ο Απόλλων, γιατί μην ξεχνάμε, πέρα από την αγωνιστική επιτυχία, περνάει μια δύσκολη κάμπη. Εγώ πιστεύω θα ξεπεραστεί, διότι και θα ξεπεραστεί διότι η ΠΑΕ Απόλλων Πόντου είναι μια οικογένεια. Αυτό ξεκινάει από τα αποδυτήρια και μεταφέρεται και στους υπολείπους της ομάδας. Και νομίζω αυτό θα βοηθήσει να ξεπεραστεί. Αλλά μην παραγνωρίζουμε ότι έρχεται από ένα Σκοτσέζι Κοντούζ. Διότι αυτή την εβδομάδα, αφενός υπήρξε η κατάπτωση συγκεντικής, βέβαια αυτό θα ξεπεραστεί φαντάζομαι, από την αξίωση για χρήματα περσινά του Βεργόνια. Αφετέρου υπήρχε μια αποχή των ποδοσφαιριστών τις πρώτες δύο μέρες της εβδομάδας. Αλλά τώρα πλέον και με δηλώσεις θέσης του Νίκου Γεωργιάδη φαίνεται ότι μέσα στα αποδυτήρια υπάρχει πάλι αυτή η ένωση που όλη μια γροθιά θα βγουν στο παιχνίδι αυτό και στα επόμενα παιχνίδια. Παράλληλα όμως ο Απόλλων πήρε και τους 3 βαθμούς από τον ΑΕΤ.
Αυτό σημαίνει ότι πια είναι δεύτερο στη βαθμολογία. Αυτό τι ακριβώς είναι, τι τρεις βαθμού που πήρε από τον Αίτητο. Ο Απόλλων είχε χάσει στην έδρα του 0-1 από τον Αίτητο Σπάτων. Μάλιστα. Και είχε υποβάλει ένσταση γιατί ο Αίτητος παράνομα έπαιζε στην κατηγορία, διότι δεν είχε συμπληρώσει το μετοχικό κεφάλαιο. Δεν το είχε καλύψει εγκαίρως. Μάλιστα. Ένσταση έχουν κάνει και άλλες ομάδες. Και η Δόξα Δράμας, και ο Απόλλων Λάρισας, και η Κέρκυρα. Α, είναι γενικό δηλαδή. Επομένως λοιπόν ο Απόλλων αυτή τη στιγμή δεν έχει 39 βαθμούς, θα τον υπολογίσουμε στους 42. Διότι θα πάρει αυτούς τους τρεις βαθμούς που δεν τους είχε. Η Παναχαϊκή μένει στο 39, διότι δεν είχε τέτοιο αποτέλεσμα με τα Σπάτα, τόσο ώστε να διεκδικήσει κάτι. Και ο Απόλλων Λάρισας που είναι στο 40, παίρνει και αυτός τους δύο βαθμούς, γιατί ήρθε ισόπαλος με τα Σπάτα στην Αττική. Επομένως αυτή τη στιγμή είναι 48, Βόλος 42, ο Απόλλων Πόντου και ο Απόλλων Λάρισας. Και 39 η Παναχαϊκή. Ήταν μια καλή είδηση, αν και αναμενόμενη μέσα στην εβδομάδα αυτή, αναμενόμενη είδηση. Επομένως υπήρχε αυτό το κοντράστ και αυτό το σκοτσέζικο εντός της εβδομάδας. Τα προβλήματα παραμένουν. Απλά αυτό το οποίο φαίνεται είναι ότι αν τυχόν σε αυτό το παιχνίδι με την Παναχαϊκή και στο άλλο με τον Ηρακλή, εάν έρθει κόσμο στο Απόλλωνα στο γήπεδο ή εν πάση περιπτώσει φίλοι, γιατί κάποιος μπορεί να προστερίζει ουσιαστικά μια άλλη ομάδα, αλλά έχει τη συμπάθειά του στον Απόλλωνα. Εάν λοιπόν υπάρξει μια προστέρευση κόσμου τέτοια που να υπάρξουν εισιτήρια, κάπου εκεί μπορεί να πάρει και μια δηλαδή ανάσα στα υπόλοιπα θέματα. Δεν υπάρχει. Θεωρώ, ναι, θεωρώ ότι και ο κύριος Κάλλας κάνει τις δικές του ενέργειες για να μπορέσει να ενισχύσει πολύ περισσότερο την ομάδα και άμεσα. Αλλά σε αυτή την περίπτωση μια ομάδα είναι στριμωγμένη στα σκηνιά, αν δανειστούμε μια ορολογία της πυγμαχίας. Ό,τι μπορέσει να βάλει στο ταμείο της και να ανακουφιστούν και οι ποδοσφαιριστές και γενικά όλο το ταμείο της ομάδας, νομίζω είναι καλό. Δηλαδή δύο-τρεις φορές άμα θα γίνει μη στο γήπεδο και πέσουν κάποια λεφτά ζωντανά στο ταμείο, παίρνει ανάσα και αυτό δείχνει ότι αυτός ο άνθρωπος, ο κύριος Κάλλας και ο αδερφός του εδώ, ο κύριος Καλετζίδης, κάνουν τιτάνιο αγώνα και είναι μόνοι τους πραγματικά. Δηλαδή δεν υπάρχει κάποιος που να δίνει κι αυτός μια ανάσα, ρε παιδιά, εδώ έχουμε ένα πρόβλημα, να δώσω κι εγώ μια βοήθεια. Είναι, και αυτό είναι που πρέπει να καταλάβει η κοινωνία, να καταλάβει ο ποντιακός κόσμος. Αλλά και όπως είπες, και όσοι συμπαθούν αυτή την ομάδα, που είναι μια καλή και τίμια ομάδα, μια αγαπητή ομάδα για εμάς τους Σαλονικιούς. Πρέπει να μείνουμε πολύ στο έντιμη ομάδα, διότι ο Απόλλων, και αυτό δεν είναι χαρακτηριστικό τώρα της εποχής Κάλλας, που ούτως ή άλλως είναι δεδομένο και το γνωρίζουμε. Νομίζω παραδοσιακά είναι μια έντιμη ομάδα και αυτό πραγματικά την έχει κρατήσει στις καρδιές των φιλάθλων, όχι μόνο του ποδιακού ελληνικού, αλλά νομίζω ότι και σε όλη την Ελλάδα μόνο στην πάθη έχει ο Απόλλων. Εγώ τουλάχιστον όσα χρόνια ασχολούμαι και είναι πάρα πολλά που ασχολούμαι με το ποδόσφαιρο, αυτό διαπιστώνω. Εν πάση περιπτώσει, να πω όμως κάτι, Γιώργο, και συγγνώμη αν σε διακόψω. Βεβαίως, βεβαίως. Θέλεις να καταθέσεις. Ζούμε σε κάποιες περιόδους που είναι δύσκολο ένας άνθρωπος και εξωδικητικός μάλιστα να ενισχύσει μια ομάδα με 5, 10, 15, 20 χιλιάδες. Έτσι είναι δύσκολο αυτό. Ωστόσο, αυτά τα 10 ευρώ του φιλάθλου δεν είναι θέμα για οποιονδήποτε, τουλάχιστον για την πλειοψηφία των φιλάθλων και του πληθυσμού. Και ίσως από εκεί θα μπορούσε να υπάρξει μια πρόσκαιρη ενίσχυση, γιατί κακά τα ψέματα δεν φτάνουν αυτά τα χρήματα. Έτσι, τα μπάτια των ομάδων είναι τόσο μεγάλα που δεν μπορούν τα εισιτήρια να τους εξασφαλίσουν βιωσιμότητα. Σε κάποιες περιπτώσεις όμως, όντως είναι μια σημαντική ανάσα για τους ανθρώπους που ματώνουν οικονομικά για τις ομάδες και δεν ενισχύει μόνο για τον Απόλλωνα. Αυτό ισχύει για όλους. Ειδικά για αυτό το τριήμερο επιβάλλεται να έχει κόσμο, διότι ούτε πρωτάθλημα πρώτης εθνικής υπάρχει. Είναι ο καιρός πολύ καλός, ο όμορφος ανοιξιάτικος ποδοσφαιρόκερος που λέμε εμείς. Έχει ενδιαφέρον πολύ το παιχνίδι. Μόνο οι Καλαμαριώτες, οι γύρω γειτονιές να πάνε, το γεμίσουν το γήπεδο. Και είναι και καλό παιχνίδι. Πέρα από αυτά τα οποία λέμε, αν αυτό μπορεί να ευεργετήσει και έστω και πρόσχερα οικονομικά τον Απόλλωνα, είναι και πολύ καλό το παιχνίδι. Δηλαδή, η Παναχαϊκή είναι πολύ καλή ομάδα. Το είπα και πριν. Είναι από τις πολύ ισχυρές ομάδες της κατηγορίας και παίζει και αυτή καλό ποδόσφαιρο. Προσπαθεί να παίξει αυτό το ποδόσφαιρο το θεαματικό του. Δεν τους γουστάρω, ρε Γιώργο, αυτή την ομάδα. Δηλαδή. Παναχαϊκή, λες. Δεν μπορώ να την ακούω. Δεν μπορώ. Δηλαδή, ήθε να βοηθήσουν οι κρατεοί θεοί. Να τους ρίξετε 5-7. Έχω κάτι προηγούμενα μαζί της. Μην νομίζεις ότι... Άλλο αυτό. Δεν λέω ότι εγώ συμπαθώ την Παναχαϊκή. Λέω όμως ότι οφείλω να αναγνωρίσω, επειδή παρακολουθώ το πρωτάθλημα από πάρα πολύ κοντά και παίζει και φέτος, είναι μια ομάδα που προσπαθεί και πολλές φορές παίζει καλό ποδόσφαιρο αυτό. Άρα ο φίλαθος
Στο γήπεδο δεν θα πάει απλά για να ενισχύσει τον Απόλλων, όπως το λέμε τώρα, διότι δεν είναι μόνο αυτό το ζήτημα, είναι να ευχαριστηθεί και ο ίδιος. Και πιστεύω θα ευχαριστηθεί, διότι το παιχνίδι πιστεύω θα είναι καλό. Στην δική μου τουλάχιστον έτσι. Και να πάνε και τα παόκια που έχουν κάτι βερεσέδια με την Παναχαϊκή, όσοι έχουν ξεχάσει το 3-5, το παλιό εκείνο που τόσο στήχησε στον ΠΑΟΚ, να πάνε εκεί είναι, να τους κόψουν την άνοδο και να βοηθήσουν τον θρηλυκό Απόλλωνα. Μένω σε κάτι που είπες, Γιώργη. Είπες ότι εκτός έδρας ο Απόλλωνας παίζει καλύτερο ποδόσφαιρο, γιατί και μεν οι άμυνες είναι πιο ανοιχτές, γιατί μέσα στην έδρα του ο καθένας θέλει να κερδίσει και παίζει πιο ανοιχτό ποδόσφαιρο, αλλά και έχει καλύτερο αγωνιστικό χώρο. Τόσο χάλια είναι ο αγωνιστικός οχλοτάπητας του γηπέδου. Λέμε αλήθειες και δεν μπορούμε να... Βέβαια αλήθεια, αφού το βλέπουμε στην τηλεόραση. Πιστεύω είναι από τους χειρότερους, αν όχι ο χειρότερος, από τους χειρότερους αγωνιστικούς χώρους της κατηγορίας. Και αυτό βέβαια έχει να κάνει και με τα προβλήματα του γηπέδου, κάποια προβλήματα υποδομής ενώ στο να διατηρηθεί ένας καλός χλωροτάπητας. Έχει να κάνει όμως και με το στρίμωγμα το οικονομικό της ομάδας. Αυτό είναι όλη η ιστορία. Που αφενός δεν επέτρεψε την πολύ ο ΕΡΕΣ τέχνης δεν παίρνει τα ποσοστά του ώστε να έχει λεφτά να φτιάξει το γήπεδο. Έτσι είναι. Όταν παίζει εδώ τώρα με τον Αιγινιακό, έμαθα. Παίξανε ο Απόλλων Καλαμαριάς που με τον Αιγινιακό ήταν ένα παιχνίδι ζωής και θανάτου. Να μπει μέσα στη διάδα. Και έπαιξε παρουσία χιλίων ατόμων, 500, 700, πώς ήταν. Κάτω από χίλια ήταν. Κάτω από χίλια. Αυτό δηλαδή... Κοιτάξτε, το παιχνίδι με τον Αιγινιακό δεν ήταν αυτό καθε αυτό που θα έδινε το έναυσμα να πάει για πιο ψηλά. Αλλά ήταν τρεις βαθμοί, φίλε. Τώρα από εδώ και πέρα όλα μετράνε. Άμα δεν πάρεις τα μάτς με στην έδρα σου και ειδικά με ομάδες που δεν είναι καλά της δυναμικής της Παναχαϊκής. Ήταν Γιώργο τρεις βαθμοί όντως για τον αρχικό στόχο της δεκάδας. Έτσι. Αλλά είχε την ευτυχή συγκυρία ο Απόλλων να φούνε ευνοϊκά τα άλλα αποτελέσματα. Δηλαδή οι υπόλοιπες ομάδες που είναι ανταγωνιστικές για τη δεύτερη θέση. Ας του πάνε και μια φορά καλά του Απόλλωνα, ρε Γιώργη. Όλα στραβά του πάνε. Ποιος θα ξεχάσει τον τρόπο που έπεσε στη Β' Εθνική και διαλύθηκε από εκεί πέρα με τον Ολυμπιακό. Το μάτς που κέρδισε και βρέθηκε στη Β' Εθνική επειδή κέρδισε. Ας του πάνε και μια φορά καλά. Πληρώνει την ετοιμότητά του σε κάποιες κατά περίοδο. Και ο Καλετζίδης έχει πληρώσει την ετοιμότητά του. Και θα οφείλουμε το αναγνωρίσουμε. Ότι μπορεί να είναι ένας άνθρωπος. Εν πάση περιπτώσει έχει τη μια τρέλα επάνω του. Δεν μπορείς να το πει. Παρεξηγήσιμος. Αλλά είναι καθαρό και τίμιο παιδί. Και αυτό το αναγνωρίζει η κοινωνία. Ναι, αυτό δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανείς. Να πάνε οι Καλαμαριώτες, να πάνε οι Πόντι, να πάνε οι Παοξίδες που είναι εκεί τα ξαδέρφια τους και τα αδέρφια τους και να βοηθήσουν τον Απόλλωνα Καλαμαριά. Βέβαια, εδώ θα πρέπει να πούμε από ότι επειδή ζω στην Καλαμαριά, βλέπω ότι και οι οργανωμένοι εδώ στο μέρη ενεργοποιούνται πάρα πολύ. Ο Αβράμο Περσίδης και αυτός ενεργοποιείται πάρα πολύ. Έτσι, ψυχή στο θέμα φιλάθλων της ομάδας. Εν πάση περιπτώσει, εντάξει. Και οι φιλάθλοι από μόνοι τους, αλλά και μέσα από τους κόλπους της ομάδας προσπαθούν να δημιουργήσουν μια ενεργοποίηση και φυσικά και οι δικές αναφορές που κάνουμε αυτή τη στιγμή για όσους που μας ακούνε πραγματικά είναι ένα συν σε όλη αυτή την προσπάθεια η οποία γίνεται από την ομάδα του Απόλλωνα Πόντου για το αυριανό παιχνίδι. Δεν το γνωρίζω προσωπικά, αλλά να δώσεις από μένα χαιρετίσματα στον κύριο Καλαϊτζίδη και να τον πεις ότι από έναν φιλάθλο προσκύμενο στην μεγάλη ομάδα του Παναθηναϊκού, όπως είμαι εγώ, τον στέλνω εγκάρδιους χαιρετισμούς και καλή επιτυχία στο έργο του. Του Παναθηναϊκού φιλάθλου, είσαι αυτό πρώτη φορά, τα ακούω, δεν το είδα. Παναθηναϊκάρα, ρε φίλε. Παναθηναϊκάρα. Μεγάλη ομάδα. Δεν το γνωρίζω. Πρώτη φορά τα ακούω. Σύλλογος μεγάλος, δεν υπάρχει άλλος. Πίστευα ότι είσαι ΠΑΟΚ. Όχι, ρε. Καλό. Κάνω τον ΠΑΟΞΙ εδώ για να επιβιώσω στην πόλη σας. Παναθηναϊκός είμαι. Σαφώς αστείευεσαι. Γεια σου, Γιωργάρα μου. Καλή επιτυχία αύριο. Γεια σου Γιώργη μου, γεια σου παιδί μου. Λοιπόν, Γιάννη Ζάτσης, η αγάπη παλιά δεν ξεχνιέται, αγάπες μου περαστικές, αγάπες περασμένες, όμορφες σαν τις Κυριακές, λέει το τραγούδι Ιωάννη Ζάτσι, βάλ το μας να τα ακούσουμε, αγάπες μου περαστικές, από μελά θέλω να μου το βάλεις, το αφιερώσουμε στην παλιά μας αγάπη που είναι τα τσαμούρια. Ο Απόλλωνας περιέχει δηλητήριων φοβερών.
Έλεγαν εκεί οι αρχαίοι καλαμαριώτες που ήρθανε. Για μας πάντα θα είναι ο Απόλλων Καλαμαριάς. Δεν πάνε να το βγάζουνε Πόντου τώρα, πάνε να το βγάζουνε Βασιλής Σόλγας. Όπως θέλουν για να το μπουνε, για μας την καρδιά μας είναι η παλιά μας αγάπη. Τα θρυλικά τσαμούρια, ο Απόλλωνας Καλαμαριάς, ο Απόλλωνας με τη λύρα, ο Θεός του ήλιου και του πόντου, η μεγάλη ομάδα της πόλης μας που πανάξια μαζί με τις άλλες ιστορικές ομάδες κρατάει ψηλά τα σκύπτρα του ποδοσφαίρου. (2) 31 0 2 87 8 8 8. Ανοίγουμε γραμμές αμέσως τώρα που θα τελειώσουν το τραγούδι και οι διαφημίσεις. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι. Ανοίγουμε γραμμές 2-31-0-2-87-8-8-8. Περνάμε στην πρώτη γραμμή. Ορίστε, καλημέρα σας. Καλημέρα. Καλώς τώρα τον Πασχάλη. Πασχάλη Ολυμπιακάρα, ναι. Πρωταθλητής του 2018-19. Και ποντιοφάγος. Απ' όλα είμαι. Απ' όλα είσαι. Μην βρεθεί κανένας μπροστά μου, δεν έχω πάει. Θα πας Καλαμαριά να δεις το μάτς. Όχι, όχι, δεν πάω Καλαμαριά. Θα σε κυνηγάνει πόντι, με είπανε. Ας με κυνηγάνε και τι έγινε. Μάλιστα. Ας κυνηγήσουν το φίλι και όχι εμένα. Το φίλι γιατί ρε. Γιατί τον έχουν υπουργό, είπε ναι. Ότι δεν υπάρχει γενοκτονία ποντίων, δεν υπάρχει τόνο, δεν υπάρχει τ' άλλο και όλοι κάνουν το κοροϊδό. Και την πληρώνει ο Πασχάλης επειδή δηλώνει Ολυμπιακάρα. Ρε εσύ Πασχάλη, το φανταζόσουν να λες ότι είμαι Ολυμπιακάρα και γελάει ο άλλος. Ας γελάει και τι έγινε. Το Πασχάλη. Δεν πάνε να γελάει. Άκουσα δισε, πολλοί πληρώνουν για να αγοράσουν το γέλιο. Εγώ το προσφέρω αφιδωλός τσάμπα. Τι γίνεται, τι βλέπεις? Τι να βλέπω, εγώ είμαι φέτος πρωταθλητής. Είμαι. Εγώ. Εσύ είσαι πρωταθλητής. Εγώ είμαι πρωταθλητής και επειδή δεν θέλω να σου ανοίξω τα μάτια. Ναι. Στην Ξάνθη θα γίνει τώρα η στραβή. Στην Ξάνθη, αυτή η Ξάνθη. Με τα λουκούμια της και με τα, πώς τα λένε... Τις κουραμπιέδες της. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, το θέμα είναι ότι βγαίνει ο Μενώτη. Ναι. Λέει και εσύ το λες αυτό, ότι γίναμε πρωταθλητές, όχι από πρωταθλήματα, ούτε από τους τίτλους, και γίναμε φίλαθλοι και αυξανόμαστε. Είναι έτσι, δεν είναι? Έτσι λέει ο Μενώτη. Εμένα... Εγώ, όπως ξέρεις, είμαι πάνω αθηναϊκών αισθημάτων, ναι. Και παρόλου το ότι δεν είμαι στις καλύτερές μου, λοιπόν, σε έκανα μια χαψιά και θα σε ξαναφέρω να παίξεις. Επειδή... Τι είμαι εγώ, ο ΠΑΟΚ είμαι που τον έφαγες έτσι πέρσι. Γι' αυτό σου λέω. Παραθηναϊκάρα, ρε. Εν πάση περιπτώσει, επειδή ξέρεις και τα φιλοαριανά μου αισθήματα. Βεβαίως. Θέλω να του πω του Μενώτη, ναι. Ότι ο Άρης πολύ περισσότερα χρόνια από τον ΠΑΟΚ έχει να πάρει τίτλο. Και όμως ο Άρης υπάρχει και βλέπεις ότι έχει και λαό. Φανατισμένο λαό. Είπε κανείς ότι δεν έχει. Ο Μενώτη. Ο Μενώτη. Λέει ότι δεν έχει. Δεν ότι είπε. Μόνο ο ΠΑΟΚ. Δεν τον άκουσα ποτέ να λέει αυτό. Είναι ψέματα αυτό που λες. Άμα θέλει να τη του διαψεύσει. Μενώτη. Και θα βγει. Α. Και δεν είναι μόνο ο Μενώτη. Υπάρχουν εκατοντάδες Μενώτηδες που λένε ότι εμείς γίνεμε ΠΑΟΞΙΔΕΣ από την πίκρα και όχι από τους τίτλους. Έτσι και λένε. Ο Άρης δεν έχει πάρει τίτλους και όμως αυξάνονται και πληθυνόνται. Μπράβο του. Μπράβο. Το θρυλικό συμπολίτη. Τώρα, θέλω λοιπόν να μείνω σε ένα σοφό που έλεγε σε πέρσι, ότι ρε ναι. Εσείς ΠΑΟΞΙΔΕΣ να ξέρετε, δεν μπορείτε να διαχειριστείτε την πρώτη θέση. Δεν την ξέρετε. Και έχετε και το συγγραφέα μαζί, γιατί θα το χρειαστείτε και φέτος. Εγώ έχω να σου πω επάνω σε αυτό που έλεγες. Δεν ξέρεις τι θα πει δεύτερη θέση και τρίτη και τέταρτη. Γιατί πέρσι που ήμουνα. Θα το μάθεις. Πέρσι που ήμουνα, ρε φίλε. Είδα τη διαχείριση που έκανες. Και τι έγινε. Βγήκες και είπες ότι είναι κολόχαρτα οι ποδοσφαιριστές σου. Φάγανε 3 στα Γιάννενα τελευταία αγωνιστική. Διέλυσες την ομάδα σου.
ξεκίνησε από την αρχή να τη διαλύσει πάλι φέτος. Γιατί για δεν ξέρεις τι θα πει δεύτερη θέση. Λοιπόν, επειδή ξέρω ότι θα πει και δεύτερη θέση και τρίτη, μπα, επειδή όταν ανάλαβε ο Κόκαλης είχα 5 χρόνια να πάρω πρωτάθλημα. Είδες λοιπόν, τη διαχείριση. Τη διαχείριση την έχω δει. Ναι. Θα την κάνω και γι' αυτό τολμάω να πω ότι είμαι πρωταθλητής 18-19 και άσε το Μενώτη να έρθει. Εντάξει. Φέρτε μου, θα λέω, φέρτε μου Μενώτηδες. Έχω. Άκουσα να δεις. Έχω την απάντηση του Μενώτη. Θα την ακούσεις σε λίγο. Τώρα πρέπει να πάω να επικοινωνήσω με Πολύκαστρο, όπου περιμένει Νίκος από Γιαννιτσά να το μας πει. Το τελευταίο και κλείνω. Ναι, ναι. Λοιπόν, ο Ρίζος έλεγε φέρτε μου Μαρίνα, τις Μαρίνες. Τη Μαρίνα της Κίσο. Ναι. Τη βασιλιά του, ναι. Το φερά του. Ναι. Εγώ θα λέω φέρτε μου Νίκους από Γιαννιτσά και Μενώτηδες από Θεσσαλονίκη. Μια, δεν σε βλέπουνε, Πασχάλη. Φιλάκια πολλά. Φιλάκια, θα δούμε έχει. Καταράκτη θα δούμε ποιος έχει. Και μια και μιλάς για φιλάκια, το ξέρω το φιλί σου, πλησιάζουν και οι μέρες. Το φιλί του Ιούδα. Ιούδα, Ισκαριώτη, προδότη της Μακεδονίας που λέει και ο Μενώτη. Ας πάρω το πρωτάθλημα και θα σου φιλήσω. Ποιο πρωτάθλημα να πάρεις, ρε κακομύρη. Ποιο πρωτάθλημα να πάρεις, ρε. Όπως τους νεκρούς τους φυλάνε στο μέτωπο, θα φυλήσω και σένα, γιατί νεκρός θα είσαι. Καλά, φύλα τη μούρη στον καθρέφτη. Φυλάκια. Φύλα, παπά, παπά, έφυγες. Νίκος από Γιαννιτσά, το παιδί μου, το αγόρι μου το καλό. Γεια σου, Νικόλα. Γεια σου, πατέρα μου, τι κάνεις. Τι κάνεις, παιδί μου, πήγες να πάρεις τον ιό από το Πολύκαστρο. Εδώ είμαστε, γυρνάμε, είμαστε κοντά στη Οικουμένησα, αν πέσει γραμμή. Είναι διότι δεν έχει καλό σήμα εδώ πέρα στην περιοχή. Και όταν το φυλάνε τα σύνορα τέτοια παλικάρια, ας έρθουν οι Σκοπιανοί να μας πάρουν τη Μακεδονία, Νικόλα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θα με πάρεις μαζί σου εκεί πέρα. Άσε, θα σε φιλοξενήσω στις ιδιόκτητες εγκαταστάσεις που έχω στο Πολύκαστρο. Τι εγκαταστάσεις έχεις, ρε φίλε. Έχω, ρε φίλε. Τι εγκαταστάσεις. Πέρασες, το είδες την κούκλα. Πέρασα, την είδα την κούκλα σου, την εγκαταστάρες και λέω ρε φίλε, αφού οι Έλληνες είμαστε τόσο πίσω, δεν υπάρχει στον ένα Σαουδάρα μας να πάρει αυτές τις εγκαταστάσεις, ρε φίλε, να φάνε γλυκό ψωμί τα παιδιά του. Ναι, του λέω, με λένε πολύ, γιατί λέει δεν το ξεκινάς ξανά το εργοστάσιο. Λέω γιατί είναι τεράστιο και θέλει δυναμική. Και εγώ αυτά βέβαια, δεν την έχω αυτή τη δυναμική. Το για να φάει εκεί, φίλε, πρέπει να περνάνε. Ο κάμπος της Μακεδονίας όλος από εκεί πρέπει να περνάει. Βάλε μέσα πράγμα να σου το βγάλει έτοιμο συσκευασμένο. Να φάει μπορεί... ο Κουσμάκης. Τι να κάνουμε. Μπορείς να πας με ένα τζάμπο ή με ένα υποεροκεάνιο να πούμε 5-10 χιλιόμετρα για να χορτάσει αυτό. Θέλει να κάνεις χιλιόμετρα να πούμε, όχι χάσα. Χιλιόμετρα κάναμε πάλι που λένε και οι υποξίδες. Θέλω να μου πεις παραλυπόμενα από την εκστρατεία στο Αιγίνιο, στο Αίγιο. Καταρχήν είχαμε ρεπορτάζ με γινιώτες που ήθελα να τους ακούσεις. Έγινε της κακομοίρας με δηλώσεις του Πασχάλη για τον ποντιακό ελληνισμό. Είχαμε δεκάδες τηλέφωνα και ξέρω το παραπονό σου και το δικό σου και κάποιον άλλον ποδοσφαιράνθρωπον της εκπομπής. Δεν γινότανε. Δηλαδή ήταν 10 γραμμές γεμάτες συνέχεια επί 3 ώρες. Κοίταξε να δεις. Ο Πασχάλης, δεν έχω κανένα πρόβλημα με τον Πασχάλη. Αυτός είπε φέρε μου τον Νίκο να τον κάνω μια χαψιά πριν από 3 λεπτά. Λοιπόν, κοίταξε, ο Πασχάλης λειτουργεί σαν εφιάλτη, σαν γούσης και καλά κάνει. Γιατί θέλω να ακούγονται τα δικά του, ρε φίλε. Μάλιστα. Αυτή τη στιγμή ο κόσμος της Μακεδονίας, μέσα από αυτή την ανομία που υπάρχει σε όλη τη χώρα, βρίσκεται σε μια διέγερση. Βρίσκεται σε ένα τελείριο. Και αυτό το τελείριο εμείς προσπαθούμε να το βγάλουμε προς τα έξω. Αυτοί προσπαθούν να σπηλώσουν την κάθε στιγμή που υπάρχει. Προσπαθούν, ας πούμε, ξέρω εγώ, την τρίχα να την κάνουν τριχιά. Προσπαθούν να δηλητηριάσουν ό,τι καλό πάει να φτιαχτεί σε αυτή τη χώρα. Ήρθε ο Ιβάν Σαββίδης και κάτι λεπρούς και κάτι βρωμιάριδες τους έχει καθαρίσει. Έχει φέρει μια νότα αισιοδοξίας.
Βεβαίως. Στο ποδόσφαιρο τουλάχιστον. Και από εκεί και πέρα μας έχει δείξει και επαγγελματικά, γιατί ξέρεις πολύ καλά ότι ασχολούμαι επαγγελματικά και γυρνάω όλη την Ελλάδα. Και οι δουλειές του Σαββίδη ακούγομαι καταρχήν. Βεβαίως, πολύ καλά. Μπράβο. Καμπάνα. Λοιπόν, οι δουλειές του Σαββίδη και ο τρόπος λειτουργίας των εταιριών του σηματοδοτούν πώς πρέπει σήμερα να κινείται το εμπόριο στην Ελλάδα. Αξιοπιστία, αξιοπρέπεια και συνέπεια. Είναι κάτι το οποίο εμείς σαν Έλληνες τα είχαμε διδάξει σε όλη τη γη και τώρα τα ξεχάσαμε ήδη μας. Και έρχεται ένας άνθρωπος από τη Ρωσία, γεννημένος εκεί, να μας τα καταθυμίσει αυτά τα πράγματα. Και εμείς θέλουμε να τα δηλητηριάσουμε. Καθόμουν εχθές, φίλε Γιώργο, και σκεφτόμουν πόσο οικονομικά έχει ματώσει ο ΠΑΟΚ, πόσα εκατομμύρια έχουν σπαταληθεί πάνω σε τιμωρίες για να μπορεί να υπάρξει αυτή η περιβόητη εξυπίαση και με πόσους βαθμούς έχει τιμωρηθεί. Εάν δεν υπήρχε ένα βουνό, Ιβάν Σαββίδης, που δεν ήταν σήμερα ο ΠΑΟΚ, ρε Γιώργο, μετά από όλα αυτά. Τέταρτος. Και έρχονται οι αποφάσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση για την ΑΕΚ, η οποία έχει ρίξει μολότοφ σε ποδοσφαιρικό αγώνα. Μέσα στο, ένα χάδι, μέσα στο γήπεδο και απ' έξω. Μέσα στο γήπεδο και υπάρχει ένα χάδι. Και πες μου τώρα εσύ, 40.000 παοξίδες στο παιχνίδι με την ΑΕΚ, στο παιχνίδι με τον Ολυμπιακό, μέσα στη βροχή και στα γιάζι, που φύγανε αυτές οι ομάδες σαν κλέφτες από το γήπεδο, έρχεται η χθεσινή απόφαση για τον Παναθηναϊκό να γίνει το εναπομείναντα λεπτά του παιχνιδιού. Και σε ρωτώ, υπάρχει οργή? Υπάρχει στο κοινό αίσθημα μια μεγάλη ψυχολόγχη την οποία σε τρυπάνε? Υπάρχει πλέον ένα μίσος για αυτό που γίνεται και μια αδικία? Πήγανε μέσα οι οπαδοί του Παναθηναϊκού, οι οποίοι μπορεί να έχουν τα δίκαιά τους. Ποια δίκαιά τους, υπήρχε... δεν έχουν στον ιερό αγωνιστικό χώρο? Λέω εγώ ότι υπάρχουν τα δίκαιά τους, γιατί ξεφύγανε. Υπάρχει μια φωτογραφία στο Αθηναϊκό ή στο Θεσσαλονικιώτικο δημοσιογραφικό κόσμο που να δείχνουν φωτογραφίες με τα μαχαίρια τους. Απέναντίας μέσα σε 10 λεπτά υπήρχαν για τον Ιβάν φωτογραφίες ότι μπήκε μέσα ο πρόεδρος του ΠΑΟΚ σεσμένος με πιστόλι. Και ο Καραπαπάς δεν πήρε την ομάδα να φύγει, έμεινε εκεί. Βέβαια ρε, κόρακα ο σκοράκου δεν βγάζει, το μάτι δεν το βγάζει. Με συγχωρείς πολύ, αυτές οι αποφάσεις, φίλε Γιώργο, δημιουργούν μίση, δημιουργούν πάθη, δημιουργούν καταστάσεις που όλοι εμείς σαν υγιής κόσμος προσπαθούμε τα κακοποιά στοιχεία να τα διώξουμε από το ποδόσφαιρο. Αλλά όταν με κάνουν εμένα, το δικό μου το μυαλό που υποτίθεται ότι είμαι ένας οπαδός συνειδητοποιημένος, να με τρελαίνει, να με αρρωσταίνει, τότε φαντάσου το 20άρικο το παιδί, το οποίο έχει όλη του την τρέλα και όλη του την αδικία από θέμα δουλειάς, από θέμα ανεργίας, από θέμα παιδείας, από θέμα νοσηλείας και όλα αυτά. Πώς θα συνεντιστεί μέσα σε ένα γήπεδο όταν υπάρχουν τέτοιες αποφάσεις? Έτσι. Ανομία. Όταν βλέπω εγώ τη μάνα μου να είναι στο αστυνομικό τμήμα και να παίζει πιάνο με τους αστυνομικούς εκεί παίρνοντας τα δακτυλικά της αποτυπώματα, ρε Γιώργο. Δεν είναι ντροπή. Το θίξαμε αυτό στο πρώτο μισάωρο, μόνο γι' αυτό μιλούσαμε, Νίκο. Ήθελα να ακούσω και τη δική σου άποψη. Προσπαθούμε όλοι μας και θα πρέπει τελικά αυτό που γίνεται να μας γίνει μάθημα και οι Αριανοί, οι οποίοι σφαχτήκανε επί πλατανιά με αμπάρκιο λίδες και πέσανε στα τάρταρα της Β' Εθνικής και τα λοιπά, όπως και η Ηρακλειδής, νομίζω πλέον ότι θα πρέπει να καταλάβουμε όλοι μας ότι σε αυτή την πόλη ό,τι και να μας χωρίζει, στο τέλος κάτι πρέπει να μας ενώσει. Και δεν το λέω σήμερα που ο ΠΑΟΚ είναι δυνατός και μπορεί να πληρώσει και να κάνει πράγματα. Νομίζω πλέον ότι είναι θέμα κάποιες αξιοπρέπειας. Νομίζω ότι η Αθηναία αυτή τη στιγμή έχει δίκαιο με Νότι, αν και διαφωνώ σε πολλά πράγματα μαζί του. Και θέλω διαφορετική νοοτροπία στον κόσμο, γιατί θέλω να κάνω παοξίδες στην Αθήνα, στη Σαλαμίνα, στο Σκαραμαγκά,
στα νησιά, αλλά βλέπεις ότι κάτι δεν πάει καλά, ρε φίλε. Βλέπεις ότι η Ελλάδα σαπίζει σε όλους τους τομείς, πέρα από το ποδόσφαιρο. Και όταν υπάρχουν ρομαντικοί σαν και εμένα και σαν και σένα, δεν μπορούν, ρε φίλε, και να τα ανοιχτούν αυτά τα πράγματα. Από όπου και προέρχονται. Όσο και να κατηγορούν τον ΠΑΟΚ, όσο και να το λιδωρούν, για μένα είναι τόσο κρυστάλλινος, τόσο καθαρός αυτή τη στιγμή, σε όλους τους τομείς, είτε εμπορικά, είτε σαν εργασιακό περιβάλλον, είτε στο κράτος απέναντι, ακόμα και με τις διαιτησίες. Ο ΠΑΟΚ θα πάρει ένα πρωτάθλημα, που είναι το καλύτερο ΠΑΟΚ, με έναν διαλυμένο Ολυμπιακό υποτίθεται, και ακόμα φτάσαμε 5 αγωνιστικές και δεν το έχει πάρει. Του χρόνου τι θα γίνει? Θα σε περιμένω στη γωνία, Γιώργο. Απλά είναι τα πράγματα. Γι' αυτό και θέλουμε να συνεχιστεί αυτό το πράγμα. Θέλουμε ο ΠΑΟΚ να παίρνει το καθαρό πρωτάθλημα. Το καθαρό κύπελο. Και αξίζει να το πάρει. Και το βλέπουμε όλοι μας αυτό. Και για να μπορέσει να πάρει, για να συμφωνήσω με αυτά που είπες, ο ΠΑΟΚ και του χρόνου το πρωτάθλημα, γιατί θα πρέπει να δείξει ότι ο ΠΑΟΚ δεν είναι μια φωτοβολίδα που ανέβηκε και έπεσε και χάθηκε και έσβησε. Θα πρέπει να γίνει καθεστώς, να τα επόμενα 10 χρόνια να πρωταγωνιστεί στους τίτλους. Πρωτάθλημα και κύπελο, μια πενταετία συνεχόμενη, να δείξει ότι υπάρχει πλέον καινούριος μάγκας, καινούριος ερήφης. Για να γίνει αυτό πρέπει να ενισχυθεί ακόμα περισσότερο. Όταν υπάρχουν, φίλε Γιώργο, αποφάσεις σαν τη χθεσινή, ναι, με τον Παναθηναϊκό, που είναι ένα σωματείο το οποίο μας έχει κάνει πολλές φορές υπερήφανο στο εξωτερικό για την απόδοσή του, έτσι, μας έχει κάνει σαν Έλληνες υπερήφανος, γιατί έχει πατήσει γήπεδα τα οποία έχει δείξει την ελληνική ψυχή και τα χρώματα τα ελληνικά, σε όλο το στερέωμα, όπως έχει κάνει και ο ΠΑΟΚ, ξέρω εγώ. Αλλά όταν βγαίνουν αποφάσεις από τη χθεσινή, όταν τον έχουν σώσει, ενώ αντίθετα ομάδες δικές μας, όπως είναι ο Άρης και όπως είναι ο Ηρακλής, πήγανε στα Τάρταρα, που θα έπρεπε στα Τάρταρα να είναι και ο Παναθηναϊκός, και δεν είναι, και έχουμε τη χθεσινή την απόφαση, αυτό κάνει βήματα, Γιώργο, πίσω στην προσπάθεια της εξυγείασης. Και μία απόφαση που εδώ που τα λέμε δεν τη χρειάζεται, ρε φίλε. Δεν του χρειάζεται. Ούτως ή άλλως η πέμπτη θέση για να ξεχρεώσει την Ευρώπη, όχι τίποτα άλλο. Είναι πολύ μακριά. Για να υποβιβαστεί, δεν υποβιβάζεται. Δηλαδή, για ποιο λόγο το κάνεις, ρε φίλε? Πες, γιατί όχι, είναι ρε φίλε. Παναθηναϊκός, ρε Γιώργο, απλά είναι τα πράγματα. Σκέψου στη θέση του Παναθηναϊκού. Εγώ δεν θα το παίξω Μακεδονομάχος, γιατί δεν το γουστάρω κιόλας να το κάνω αυτό. Αλλά σκέψου να ήταν ο Άρης στη θέση των Παναθηναϊκών που βουκάρανε μέσα στο γήπεδο. Γιατί αυτά τα βλέπει και η UEFA. Δεν τα βλέπουμε μόνο εμείς. Και όσο να και να θέλουμε να τα θάψουμε, αυτά φαίνονται. Καλά, παλιά μιλούσανε για τα κακά παιδιά του ΠΑΟ. Σήμερα ο λαός του ΠΑΟ είναι μια εκκλησία πραγματική. Στο Αγρίνιο δεχτήκαμε επίθεση. Για πες μου, τι ακριβώς έγινε εκεί? Ενώ είμαι, ξέρεις, από το Σάββατο στο Αγρίνιο, ναι, πήγαμε στην υποδοχή της ομάδος, υποδεχτήκαμε τα παιδιά, υπογράψαμε αυτόγραφα από πιτσιρικάδες αγρινιώτες, είχαμε μια πάρα πολύ καλή αντιμετώπιση και από το Σύνδεσμο των Αγρινιωτών εκεί, που αποτελείται από νεαρά παιδιά. Δώσαμε και πήραμε συμβουλές, με την καλή την έννοια σου το λέω αυτό. Από εκεί και πέρα, σε κάποια φάση, ήταν και η μεγάλη γιορτή της Ορθοδοξίας. Πήγαμε στη Ζωοδόχο πηγή, τη Μητρόπολη του Αγρινίου, να ανάψουμε ένα κεράκι. Και μετά κάποια παιδιά πήγανε για φαγητό, πήγανε να πιούν ένα καφέ. Ενώ όλο το διήμερο ήμασταν πάρα πολύ καλά, ξαφνικά φωνές και βροντές ακούστηκαν από έξω, βρίζονται στη Μακεδονία. Ενώ οι Αγρινιώτες το προηγούμενο χρονικό διάστημα μιλούσαν για τη Μακεδονία με θέρμη και στον αγώνα που κάνουμε να μας υποστηρίζουν, ξαφνικά βρέθηκαν 20-30 οι οποίοι δεν πιστεύω ότι ήταν Αγρινιώτες και άρχισαν να βρίσκουν τη Μακεδονία. Και εκείνος δεν ακούστηκε και εκείνος εκατέπευσε. Έλα, νάτος. Μπα. Έφυγες! Εμείς έχουμε να πούμε ότι η εκπομπή αυτή υποστηρίζεται από
σοβαρές επιχειρήσεις που βρίσκονται στην πόλη μας, ταΐζουν την πόλη μας, εξυπηρετούν την πόλη μας και βοηθάνε την εκπομπή και τον σταθμό. Το κτήμα απ' τα άγραφα στο Χορτιάτι. Δεξιώσεις γάμων, βαφτίσεων, εταιρικές εκδηλώσεις, παιδικά πάρτι οργανωμένα, μέχρι και την τελευταία λεπτομέρεια, ανάλογα με τις προτιμήσεις σας. Κτήμα απ' τα άγραφα στο Χορτιάτι. Από 12 ευρώ το άτομο παρακαλώ. Μενούμε όλα τα καλά. Σούβλες, κοντοσούβλια, κοκορέτσια και πολλές άλλες προτάσεις, σύμφωνα με τα γούστα σας. Κτήμα απ' τα άγραφα στο Χορτιάτι και στο www.popavlatagrafa.gr 2-31-0-622-705. Γεώργιος Κουσουρής και η εταιρεία Atlas. Μια οικογενειακή επιχείρηση η οποία ξεκίνησε να δραστηριοποιείται στον χώρο της διακόσμησης και συσκευασίας από το 1989 με έδρα τη Θεσσαλονίκη. Πήρες δώρο στην κοπέλα, βάλε όμορφη κορδέλα. Γεώργιος Κουσουρής και η εταιρεία Atlas. Κρεοπολία Νιγρίτα με δύο καταστήματα, Ολύμπου 22 και στον Εύωσμο, Καραολί και Δημητρίου 80. Τηλέφωνο 2310-500-042. Κρεοπολία Νιγρίτα, η γεύση της φύσης. Με τα εκπληκτικά λουκάνικα από πορτοκάλι φημισμένα σε όλη τη Μακεδονία. Με βιολογικά κρέατα, με μοσχάρια μεγαλωμένα στο καϊμάκ τσαλάν και με νηστίσιμα είδη για τις μέρες που έρχονται, τις Άγιες Μέρες, με φακές και φασόλια πρεσπών και φλωρίνης και καστοριάς, αλλά και με είδη από το Άγιο Όρος, όπως χυλοπίτες, μέλια και τα λοιπά. Και φυσικά η συμπάθεια της εκπομπής, το κομμωτήριο της Έφης, Ολύμπου 23, στο τηλέφωνο 2310-515-017, εκεί που πηγαίνει και κουρεύεται και ο φίλος μου ο Πασχάλης. Στην πρώτη νεύλα να σε κάνει μια φούντα κίτρινη, ρε κουφάρα, να δούμε που θα κρύβεσαι. 2-31-0-5-15-0-17. Δεν χτενίζουμε, ζωγραφίζουμε. Αιγαίων, φρέσκο ψάρι και ψητό. Αγίου Δημητρίου 70 στη Θεσσαλονίκη. 2-31-0-2-14-0-0-0. Δεν χρειάζεται να κάνετε το ψάρι που ήθιστε την καθαρά τη Δευτέρα που μας έρχεται. Γιατί θα είμαστε εκεί να σας δώσουμε ό,τι πιο εκλεκτό υπάρχει, με την παραδοσιακή σκορδαλιά, αλλά και με το όμορφα τηγανισμένο μπακαλιάρο που θα σας συνοδεύσει το τραπέζι της Δευτέρας. Πάμε σε ένα διάλειμμα και παρερχόμαστε. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε στην τρίτη ώρα της εκπομπής. 2-31-0-2-87 και 3 οχτάρια. Πάμε στη γραμμή που περιμένει, ορίστε. Καλησπέρα, τι κάνετε? Καλησπέρα σας, κύριε μου. Είστε καλά, καιρός δυνατός? Πάρα πολύ καλά, από πού μας ακούτε? Έχω μια πορεία. Πες. Η Ξάφη τελικά πήρε εισιτήρια για τον αγώνα? Ποιος? Η Ξάφη. Τι αλήτες είστε εσείς, Παοξίδη? Ε? Μαθαίνω να πάτε 7-8.000, λέει εκεί. Ε. Το θέμα είναι ότι να τελειώνει, ρε, εσύ, να ρυθμιστεί αυτό το πράγμα, γιατί αν κατάλαβες καλά όταν βγήκε η απόφαση, ουσιαστικά νομιμοποιήθηκε η κούκα και το τους στον πάγκο. Όχι ακριβώς. Αυτοί πατήσανε στο ότι δεν κράτησε τη μία ώρα που προβλέπει ο νόμος για να... Αυτό είναι ότι το έληξε πριν. Ενώ ας πούμε στη μία ώρα που λέει ο νόμος, άμα καθόταν, ενδεχομένως να έχει καθαρίσει η ατμόσφαιρα κτλ. Και να παίρνει σε Σταύρο σαν για ένα ρολό. Τι σε κάνανε, Γιάννη σαν Γιάννη, ρε, για ένα ψωμί. Πώς πήραν την γριά και την πήγαν 90 χρονών. Και έχασε ένα πρωτάθλημα γιατί ένα άνθρωπο μπήκε μέσα κανακριμένος, προκειμένου να μην πούει ο κόσμος μέσα. Και πιο μπροστά για ένα κομμάτι χαρτί που έπεσε μέσα στο γήπεδο. Ναι. Με τον Ολυμπιακό. Φέτος έγινε της κακομοίρας που εγώ, να σου πω, χάρηκα για την απόφαση, γιατί δεν μπορούσα να τον Ολυμπιακό. Έτσι. Άσχετο.
Τζαζ είναι άσχετο με το ότι η απόφαση βγήκε. Ουσιαστικά υπάρχει δεδικασμένο στο του και στο πάμπο και στο να μπουν μέσα κόσμος. Έτσι δεν είναι. Βεβαίως. Με την απόφαση. Άρα θα τρως μείον 3 και το παιχνίδι θα συνεχίζεται. Ναι. Αυτή δεν είναι η απόφαση. Ναι, αυτό είναι. Ναι. Θα μηδενίζεσαι γιατί διακόπηκε το παιχνίδι ενώ το παιχνίδι δεν συνεχίζεται. Έχεις απόλυτα δίκιο. Θα κάνεις μόνο 3 βαθμούς. Αυτή δεν είναι η απόφαση. Αυτή είναι, ναι. Αυτή είναι. Δυστυχώς, 2 μέτρα για 2 σταθμά δεν μπορώ να συνεχίσω να μιλάω μαζί σου. Έχεις πολύ άσχημη γραμμή. Αν θες ξαναπάρε. Ορίστε ο επόμενος. Ορίστε. Κυρίες και κύριοι, 2-31-0-2-87-8-8-8. Κυρίες και κύριοι, κατά καιρούς υπάρχουν κάποιοι ακροατές οι οποίοι πραγματικά κλέβουν τις εντυπώσεις. Είναι ακροατές που έχουν το time τους, έχουν τις μέρες τους, έχουν την εποχή τους. Γίνονται star μέσω των ραδιοφώνων. Υπήρχε στο παρελθόν ο σεβάσμιος κατά πολλούς κύριος Κώστας, ο οποίος απομυθοποιήθηκε στη διάρκεια. Υπάρχει ο Πασχάλης, παλιά αξία, ίσως ο πιο κυνηγημένος από τους ακροατές, αλλά παραμένει στην ελίτ των ακροατών που κάνουν παρεμβάσεις. Υπάρχει η δύναμη, η ωραία δύναμη που λέγεται Νίκος από τα Γιαννιτσά. Θα σας πω που ακριβώς το πάω, αφού πάρουμε τη γραμμή που περιμένει. Παρακαλώ. Γεια και χαρά σου Γιώργη. Γεια χαρά σου κύριε Φιλάρετε. Κοίταξε να υπάρχει ο κύριος Φιλάρετος, ο οποίος πάντα με την ωραία του γνώμη και τον τρόπο που μιλάει δίνει παραδείγματα. Εντάξει, απλά ήθελα να σου πω ότι σε γνώρισα ραδιοφωνικά στον 103. Βεβαίως. Και επειδή η εκπομπή που κάνατε, ήσουν μαζί, δεν ήσουν μόνος. Με τον Κώστα. Ναι, ήταν εντυπωσιακά όμορφη για μένα, γιατί μπορούσε να δίνει στοιχεία, μάλιστα έφερνες και εκείνη την κυρία που κυριολεκτικά... Α, θα τη βγάλουμε, την κυρία Κούτου. Απολαμβάνει κανείς να ακούει. Ευγενία Κούγκουρα. Μιλούσες για μυθολογία, μιλούσες για ιστορία, μιλούσες για 1000 πράγματα. Και φυσικά υπήρχε και το άλλο κομμάτι που ήταν η πλάκα, ήταν το αθλητικό και πάει λέγοντας. Δεν ξέρω αν πρέπει να συνεχίζεται αυτό. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ ο κ. Βασίλης όταν αναφέρεται σε οτιδήποτε αναφέρεται, γιατί μαθαίνω πράγματα. Γιατί είναι άνθρωπος που έχει διαβάσει τόσα πολλά που μπορώ να πω ότι με ευχαριστεί που τον ακούω κάθε φορά. Επειδή όμως ενοχλούνται κάποιοι, θα πρέπει να ξεκαθαρίσεις αν θες και εσύ, αν μπορεί κάποιος να είναι στο αθλητικό ή να μην είναι στο αθλητικό, για να μην αισθάνονται άσχημα δηλαδή κάποιοι. Αυτό είναι το ζήτημα. Εμείς έχουμε ένα ρεπερτόριο που αγγίζει όλα τα σημεία τα ευαίσθητα. Πολλές φορές κάνουμε και ιστορικές αναφορές. Το κακό είναι ότι είμαι μόνος μου, δεν μπορώ να βρω παρτενέρ για να μπορέσω να έχω τον αντίλογο και να γίνεται και ο παλιός Γαβάς. Η αποστολή δυστυχώς δεν μπορεί να συνεχίσει άλλο και θα κοιτάξω κι εγώ να δω τι θα κάνω από εδώ και πέρα, διότι ήταν μια πολύ καλή παρτενέρ. Ο Κώστας ήταν κάτι άλλο. Εγώ αν έχω κάποιον να μπορώ να ανταλλάσσω απόψεις και ιδέες, γίνεται αυτό το ωραίο παραμύθι, αυτός ο ωραίος χαβάς που είχαμε παλιά με τους Ιλουμινάτη. Αλλά δυστυχώς είμαι μόνος μου και ένας μόνο, όταν είσαι μόνος σου είναι δύσκολο να μπορείς να βγάλεις στοιχεία. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου κύριε Φιλάρετε. Έχεις τον τρόπο σου, δηλαδή εντάξει για μένα όπως το βλέπω, όταν κάθεσαι και απλώνεσαι ακόμα και μια ολόκληρη ώρα με τα μυθολογικά, που είναι πολύ ιδιαίτερος ο τρόπος, δεν έχεις κανένα πρόβλημα, είτε είσαι μόνος είτε είσαι με παρέα. Σε ευχαριστώ. Σίγουρα όμως είναι κάτι διαφορετικό το ένα πράγμα. Βέβαια. Με το σκατζόχυρο κάναμε καλό χαβάλα.
Δεν πειράζει. Τι να κάνουμε. Κάποια πράγματα είναι όπως έρχονται. Όπως έρχονται, και εγώ την εύχομαι όπου και να είναι να είναι καλά και να προοδεύει το παιδί μου. Έτσι. Καλή. Είμαστε πολλά χρόνια έχει μαζί. Πήγα προχθές. Έτσι γίνεται. Πήγα προχθές στην ομιλία του Κώστα του Χίτα. Ναι. Μιλούσε στο ΜΕΤΣ. Μπορώ να σου πω, δηλαδή, απίστευτο φαινόμενο. Ήμουν και με τον ένα φίλο, τον Αλέξη τον Τζιώτσι. Πήγαμε παρέα εκεί και τη σύζυγό του. Όλο το ακροατήριο ήρθε και με αγκάλιασε. Mm-hmm. Δηλαδή ήταν όλοι παλιοί φίλοι και μου λένε μερικοί, δεν έβαζες εσύ, μου λένε. Που... Δηλαδή όλος ο κόσμος ήρθε πάνω μου, πραγματικά φωτογραφήθηκε και έκανε, έδειξε. Και τη θυμάμαι με πολύ αγάπη αυτή την εκπομπή. Κοίταξε, υπάρχουν εκεί κάποιοι που έχουν ένα χάρισμα. Αυτό το έχεις και εσύ. Σε ευχαριστώ. Είσαι καλός παραμυθάς. Ναι. Δηλαδή θα μπορούσες να είσαι σε ένα σημείο αναφοράς στο κέντρο και γύρω γύρω κόσμος και να αρχίσει να λες το, αυτό που είναι. Και όλοι να κάθονται να ακούνε. Είναι ωραίο αυτό το πράγμα. Στην Ανατολή υπάρχει. Υπάρχουν οι παραμυθάδες. Το απόγευμα κάθονται, όλο το χωριό μαζεύεται και κάθονται και μιλάνε για τα παλιά. Και είναι ωραίο, είναι πολύ ωραίο. Να είσαι καλά, κύριε Φιλάρετε. Γεια σου, γεια σου, χαρά. Ορίστε ο επόμενος. Καλημέρα σας. Γεια σας, κυρία μου, κυρία Έφη. Μεγάλη υπόθεση να συγνωρίζουν όλοι μετά 50 χρόνια. Βεβαίως. Ε? Τι κάνεις, γλυκιά μου. Δεν μου λες. Έλα. Θα τους λες όλους αυτούς όμως, ναι, ότι δεν ήσουν μόνο εσύ που ήσουν όλους διόλου. Τι ήταν και άλλοι. Βέβαια. Πολύ ωραία την πας στην εκπομπή σήμερα. Ναι. Και όλοι οι κύριοι είναι ωραίοι. Εντάξει, ο κύριος Πασκάλης αγαπάει την ομάδα του. Τι να κάνουμε. Δεν αγαπάει την ομάδα του. Κυνηγάει τους παοξίδες. Γιατί καλέ, τι του κάναμε. Του κάνατε. Γιατί είναι βορειολαδίτης και ζει υπό την πίεση των παοξίδων. Καλέ, κάλεσέ το να τον κεράσουμε μια μέρα. Μπα, δεν. Αν Γιώργο, για παρέα είναι καλός, έλα. Έχεις αυτό το παιδί από το Πολύκαστρο. Μα τι ωραίο που είναι, βρε παιδί μου. Δεν είναι από το Πολύκαστρο, είναι από τα Γιαννιτσά. Ακόμη, α, ωραία. Είναι από τα Γιαννιτσά. Δεν ξέρω τώρα, έχει έρθει εκεί σε εμάς, το ξέρω. Υπηρετεί στο Πολύκαστρο. Ο γιος του. Ωραίο λόγο. Ο γιος του, ο γιος. Ωραίο παιδί, λογικό. Πολύ ευχάριστο. Είναι θέλω να το γνωρίσω. Καλό παιδί, ομορφό παιδό. Να έρθει εκεί στην Έλα να με βρει, ξέρει που είμαι. Εντάξει. Γιώργο μου. Ναι, κορίτσι. Πες. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ. Χάρηκα που σ' άκουσα και που είσαι γεια καλά. Γεια σου, καλέ μου. Γεια σου, κορτσό μου. Γεια σου. Ορίστε ο επόμενος. Έλα, ρε Άρχοντα, καλημέρα σου. Καλησπέρα, τι να πω τώρα. Καλώς τον ήρθα, γεια σ' άργησε. Ποιος είναι. Άντε, βρε, ποιος είναι. Ο Άγγελος, ο πολίτης. Γεια σου, Αγγελάρα. Γεια σου, είναι... φιλαράκι μου. Που γεια είναι σου... κουλαριστά σήμερα, λέω, ας πάρω ένα τηλέφωνο. Δεν έχει μίση και πάθη σήμερα, δεν έχουμε παοκάρα. Είμαστε πιο άνετα είμαστε. Να πούμε για τα δικά μας. Να πούμε, ναι, ό,τι γουστάρεις να πούμε. Αλλά να σε, λίγο να σε διορθώσω κάτι που άκουσα προηγουμένως και είπες ο ΠΑΟΚ να μην γίνει φωτοβολίδα. Ναι. Γιώργη μου, Γιωργάρα μου, σε διαβεβαιώ ότι καταρχάς να πούμε ότι φέτος ο ΠΑΟΚ, από όλα όπως δείχνουν τα πράγματα, φέρνει τον τρίτο συνεχόμενο τίτλο στην πόλη, έτσι. Στο ποδόσφαιρο μιλάμε πάντα. Τρίτο συνεχόμενο. Αυτό δεν έχει συμβεί ποτέ στο παρελθόν από καμία ομάδα. Ποτέ. Είναι ο τρίτος τίτλος. Δεν μιλάω τώρα τα κλεμμένα, τα μπράβο. Έχουμε ένα κύπελο πρόπερση, ένα κύπελο πέρσι και ένα τουλάχιστον προτάσμα από ό,τι φαίνεται μέχρι στιγμής. Τώρα με έρθει και κύπελο θα δούμε αργότερα, δεν το ξέρουμε κι αυτό. Πάντως τρεις συνεχόμενους τίτλους δεν έχουμε φέρει ποτέ ούτε εμείς ούτε καμιά άλλη ομάδα. Βεβαίως. Άρα λοιπόν δεν είναι κάτι το παροδικό και το. Ήδη δηλαδή το... άρχισε και διαγράφει τεράστια πορεία, θες να πεις. Είναι γεγονός βέβαια. Είναι γεγονός, ότι... σωστά. Είναι γεγονός βέβαια ότι και ο ΠΑΟΚΣΙΣ είναι τώρα σε ένα μεταβατικό στάδιο, είναι λίγο μπερδεμένος. Όντως δεν ξέρει να διαχειρίζεται τέτοιες καταστάσεις. Εμείς δεν έχουμε μάθει έτσι. Τώρα όμως πρέπει να αρχίσουμε να μαθαίνουμε σιγά σιγά. Να μπαίνουμε σε αυτά τα καλούπια πλέον. Από εδώ και πέρα έτσι θα πηγαίνει το έργο. Λες από ό,τι δείχνει οι ομάδες της Αθήνας είναι αποδυναμωμένες. Αγάπη μου, ο Κόκαλη, ο Κόκαλης, άντε, θα πούμε και για τον Κόκαλη. Ο Μαρινάκης ήδη δήλωσε ότι του χρόνου είναι μειωμένο το μπάτζετ θα είναι. Δηλαδή, βλέπεις ότι η λευκή πετσέτα συνεχίζει πια, δηλαδή δεν είναι. Δεν ξέρουμε ο Τίγρης και αυτός απορροφημένος με το γήπεδο και με αυτά. Ο Παναθηναϊκός βλέπεις σε τι κατάσταση είναι, καταλαβαίνεις τι γίνεται. Άρα το παιχνίδι θα παιχτεί, απλά πρέπει και εμείς
να είμαστε σοβαροί πλέον. Έχουμε σαφή δείγματα ότι ο κόσμος έχει σοβαρέψει αρκετά και περιμένω να το δω αυτό και μεθαύριο στη Ξάνθη. Το είδαμε και στα Γρήνιο μέσα, άσχετα τώρα που γίναν κάτι σε κάτι καφετέρες και αυτά. Γενικά ο κόσμος στο γήπεδο δεν δίνει δικαιώματα, αλλά βλέπεις ακόμα έχουμε μια μικρή αυτή. Λένε άμα καείς στο χυλό φυσάς και το γιαούρτι μετά. Και ακόμα δεν έχουν ησυχάσει οι παοξίδες και άνα το πάρω. Το πήραμε ρε παιδιά το πρωτάθλημα, τελείωσε το πρωτάθλημα. Θέλει λίγο ηρεμία να τα βάλουμε κάτω και να δούμε τώρα το καλοκαίρι τι θα γίνει. Άγγελε, και θα... για έλα, μένα, μια και είπες αυτό το ότι πραγματικά για μας ξεκόλλησες, γιατί όλοι μας λέμε ο ΠΑΟΚ να εδραιωθεί και βγαίνεις και μας λες ρε παιδιά, τρία χρόνια φέρνει τίτλους συνεχόμενους που ποτέ στην ιστορία του. Στην ιστορία δεν ήξερα να γίνει αυτό στη Θεσσαλονίκη. ΠΑΟΚ, καλά, στο ποδόσφαιρο. Και όλες τις ομάδες εκτός Αθηνών. Γιατί πέρασε η Χιλάρισα που πήρε ένα, ένα πήρε και αυτή, ναι. Ξέρω εγώ, ένα κύπελο, πέρασε και η Καστοριά που πήρε κάποτε. Συνεχόμενα, ναι. Μόνο ο ΠΑΟΚ έχει πάρει. Πραγματικά έχεις απόλυτα δίκαιο πάνω σε αυτό το πράγμα. Φυσκεύω. Και αυτό εδώ πέρα θα πρέπει να μας... Ακόμα και εμείς, η μεγάλη ομάδα του 70, άμα θυμάσαι τους τρεις διαδοκικούς τίτλους, ήταν χρόνο παραχρόνο. 72, 74, 76. Δεν ήταν συνεχόμενη δηλαδή. Βεβαίως. Είναι αυτό, είναι μεγάλη υπόθεση. Είπαμε, θέλει λίγο διαχείριση. Μαθαίνουμε σιγά σιγά. Θα μπούμε, είπαμε, στα μεγάλα τα εστιατόρια τώρα που κρατά το πυρούνι με τα αριστερό. Εκεί που έρχεται ο άλλο, είπαμε, τα έχουμε ξαναπεί αυτά, μην τα ξαναλέμε. Με τα κρασιά από πάνω και σου λέει κτλ. Πρέπει, θα μάθουμε και έτσι, τι να κάνουμε, είναι και αυτό μέσα. Είμαι όμως και λίγο στεναχωρεμένος, ρε Γιώργη. Ναι. Ρε εσύ, η μαναβική μπουτίκρε δεν είναι καλά. Ποιος δεν είναι? Ο Μανάβης, ρε. Ο Μανάβης. Μαναβική μπουτίκρε δεν τον έλεγε ο Ιγνάτης. Έτσι τον έλεγε ο Μηταράς, ο Κατερτζηδέλης. Πώς δεν το πιάσα. Δεν είναι καλά και στο νοσοκομείο είναι και έτσι, μακάρι να το ξεπεράσει. Ναι, εκεί είμαι στεναχωρεμένος. Από τι καρδιά? Δεν ξέρω λεπτομέρειες, πάντως είναι... δύσκολα, σε δύσκολη κατάσταση και τα λοιπά. Θα μάθω. Σοβαρά το μάγκη, προχθές, άκουσα προχθές, βγήκε το παλτό σε μια εκπομπή. Από εκεί το άκουσα εγώ, σε ένα ραδιόφωνο, δεν ξέρω. Ναι. Ο Μάκης, το παλτό. Ο Μάκης, το παλτό, ναι, το παλτό βγήκε και τα έλεγε. Και είδα και προχθές και μια ανάρτηση του Πανάκα στο Facebook και πέρα που έλεγε για το αυτό και τα λοιπά. Ρε γαμό, το έχω χάσει το τηλέφωνο του Πανάκα, έχασε το τηλέφωνο μου πριν από κανένα δύο μήνες. Και είμαι λίγο στεναχωρεμένος. Τον έπαιρνα τώρα, αλλά μας έλεγε ο Κώστας. Θα μάθω εγώ λεπτομέρειες, θα μάθω εγώ από τον ανιψιό μου, θα πάρω τώρα. Ναι. Το μεσημέρι θα έρθει και αδερφός μου από εδώ και τα πούμε. Και θα μάθω να δούμε τι είναι, που είναι, δεν ξέρω και λεπτομέρειες, τίποτα δεν ξέρω. Και εγώ τώρα διάφορα τα μάθα, μην νομίζεις. Αν μάθεις κάτι μέχρι τις 2 η ώρα. Πάρε μου ότι ο Κώστας κατά τις 4 θα έρθει. Αύριο τότε. Θα σε πάρω άμα είναι να σε ενημερώσω. Έχω το τηλέφωνο στόχο να με. Ωραία. Θα μάθω λεπτό, δεν ξέρω τίποτα. Θα μάθω όμως κάτι. Θα πω και ο μικρός έχει και τα τηλέφωνα του Μανάβη και αυτά τα έχει ο Ανιψιός. Πραγματικά συγκλονίζομαι από αυτό που ακούω και εύχομαι να βγει σιδερένιος ο Μάκης, ο μεγάλος στρατηγός. Μακάρι να βγει, είναι λέει δύσκολα, να δούμε, δεν ξέρω λεπτομέρειες, δεν ξέρω τίποτα. Ο Ιγνάτης ο Καταρτζηδέλης, μια και αναφέρθηκες, είναι καλά. Ναι, αυτός τον έλεγε η μαναβική μπουτίκ, έτσι τον έλεγε, ναι, το θυμάσαι, το Μηταρά. Είναι καλά ο Καταρτζηδέλης. Ζει. Πού να ξέρω, ρε φίλε, έχουν αυτούς δεκαετίες. Καλό παιδί. Όλοι αυτοί, η παλιά η θύρα 4, η αρρώστια, ναι, η τρέλα. Ναι. Τι γινόταν εκεί πέρα, χαμόσες. Πρέπει να γράψω βιβλίο, ρε φίλε, τι έχει γίνει. Το βράδυ εκεί την παραμονή με τους Τενεκέδες. Τι να σε λέω, άσε το, δεν είναι για το ραδιόφωνο. Τενεκέδες είναι μια ολόκληρη ιστορία. Την ξέρω το βράδυ, πολύ καλά. Ναι, ναι. Είχε... Εγώ τυχούσα το αυτοκίνητο, είχα μέσα τις σημαίες και το τύμπανο. Έλα, ρε. Με σβηστά τα φώτα από πίσω, εγώ τα βάλα μέσα, ρε. Και μετά φύγανε άλλοι με το φορτηγό να φέρουν τους Τενεκέδες. Τι να σε λέω τώρα. Καταδρομική επιχείρηση. Άστα να πας στο διάλογο. Καταδρομική επιχείρηση, πραγματική. Τα πόγια με είχαμε πάει στο αεροδρόμιο να υποδοχεί το Λόραντ με τις αθοδέσμες και τα λοιπά. Άμα σε μια μέρα έρθω από εκεί να τα πω. Να έρθεις, ρε Άγγελε, να έρθεις όπου το θέλεις. Δεν τηλέφωνο αυτά. Δηλαδή όρια, τι έγινε, πώς πήρα την αθοδέσμη, ακούστε ενώ την αθοδέσμη, με λέει αυτός, μην πάρεις λέει κόκκινα, όχι με λέει ο ρεμάκι, τι κόκκινα να πάρω, είμαστε στο σύνδεσμο, στο χαμηλοτάβανο. Με λέει αδερφό, πάω όλο, ήταν εκεί πιο κάτω και στη Βασιλέως εκεί πώς τη λένε, είχε ήταν κάτι λουλουδάδι, καλό θα πάω, θα βάρω μια αθοδέσμη. Βασιλέως Ηρακλείου. Ναι, Βασιλέως Ηρακλείου, άντε ρε μικρέ λέει τράβα.
Ήταν μαζί ο αδερφός μου, ο Μανάβης, ποιος ήταν ο Γιωργάκης μου φέτος στο σύμβουλο, δεν φέρω και εγώ. Πάω, εγώ φέρω κάτι, λέω τι να πάρω, λέω άσπρα, λέω θα τους πάρω. Γαρίφαλα, λέω γαμώ το, λέω γαρίφαλα, πολύ μπανάλ, τα μπουζούκια είμαστε. Βλέπω, με λέει κοπελιά και πέρα που ήταν στο μαγαζί μου, λέει έχω πολύ ωραίες γλαδιόλες. Γλαδιόλα είναι πολύ γκλαμουρά το ναι, ναι, ναι. Βάλε με, λέω αυτό, βγάλει μια ωραία θοδέμη, την πάω σπίτι, την πάω στο σύνδεσμο εκεί, τη βλέπει ο Μανάβης, την άρεσε. Τη βλέπει αδερφός μου πάνω, τι είδε εσύ. Εκεί όπως είναι ο στήμωνας μέσα που έχει τη γύρη εκεί πέρα, εκείνο ήταν κίτρινο. Τώρα αυτό μου λέει, ρε εσύ κίτρινα, για αυτά μου λένε να πάρει πίσω. Δεν είναι τρελός, εσύ λέω, τι κίτρινα, ρε, η γύρη είναι αυτή. Ξέρεις, είναι εκείνο σαν το... Ναι, ναι, μέσα το αυτό, ναι, που βγάζει, είναι κίτρινο. Που είναι, τέτοιο αυτό ήταν, επειδή ήταν κίτρινο, δεν το ήθελε. Αντιεργανός ο αδερφός μου χρόνια, μια ζωή, να το πας πίσω. Λέω τρελός, είναι τέτοια ακριβά λουλούδια, λέω είναι ωραία. Δεν μπορούσε να πάει θύρα 4 εκεί στην υποδοχή του Λόραντ χωρίς να πούμε να είναι εκεί και αδοδέσμες και ιστορίες. Είχαμε και το βράδυ μετά τρέχαμε με τις Δενεκέδες και με τις σημαίες να τα βάλουμε γιατί πέθαμε στο Καφτατζόγλιο. Στο Καφτατζόγλιο βεβαίως. Ήταν τότε που έπεσε η θύρα 8. Ναι, ναι, είχαμε όλοι έδραμα στο Καφτατζόγλιο. Και αν άντε στην Τούμπα θα τα βάζαμε στο Αλέκου το σπίτι. Μέσα να τελείωνε. Και είχε ψήσει το φύλακα ο Μανάβης. Ολόκληρη ιστορία τι να σε λέω. Μας είχε ανοίξει την πόρτα πίσω και τα βάλαμε στις τουαλέτες εκεί που κάνουν. Στο παλιό το Καφτατζόγλιο βέβαια και που κάνει τώρα η αυτόνομη εκεί πέρα και τη θύρα εκεί ήταν. Τι να σε λέω και το μάτι. Λένε Άγγελε για, και σαν παλιός εσύ, παλιός μπορεί να σου παιδάκι τότε τώρα μεγαλώσαμε ότι είναι η ομορφότερη κερκίδα που δημιούργησε ποτέ ο ΠΑΟΚ. Και εδώ καταρρύπτει, το μύθο που λένε πολλές φορές οι οπαδοί του Ηρακλή ότι το Καφτατζόγλιο είναι ένα κρύο γήπεδο. Όποιος είδε εκείνο τον αγώνα, τον ιστορικό αγώνα που έχουμε τη χαρά να ξανακούμε από έναν που πρωταγωνίστησε και θέλω να το μιλήσουμε για το μάτς με τους Δενεκέδες μεταξύ του ΠΑΟ και του Άρη, θα κατάλαβαν ότι το Καφτατζόγλου όχι μόνο δεν είναι ένα αχανές νεκρό γήπεδο, αλλά γίνεται πολύ εδράρα, αλλά θέλει τον κόσμο. Ο κόσμος θα την κάνει την έδρα. Δεν μπορεί να την κάνει. Τα τσιμέντα άδεια τι να κάνουνε ρε φίλε, πλάκα κάνουν. Δεν βλέπεις τη διαφορά που έχει ένα μάτς που γίνεται με κόσμο και ένα που είναι και κλεισμένο το θυρό. Δεν μπορείς να δεις ποδόσφαιρο. Σε όποιο γήπεδο και να είναι, δεν φέρει, δεν είναι. Ήταν εκεί τώρα... το ξάφνιασμα που αισθανθήκαμε. Διώξαν τον κόσμο από τα γήπεδα και για αυτό έχασε την ομορφιά του το γήπεδο. Το γήπεδο να είναι τσίγκα μέσα. Να μην έχει ασκήμιες, δεν το συζητάμε, αλλά να είναι γεμάτο, παλμό, να φωνάζει κερκίδα κτλ. Κατάλαβε. Ναι, αλλά ήταν πρωτόγνωρο. Ήταν δικιά μου ιδέα αυτή. Ποιο με τους Δενεκέδες. Με τους Δενεκέδες, ναι. Αλλά όχι εκείνη την εποχή. Εκείνο τώρα ήμουν, εγώ θυμάμαι, ήμουν φοιτητής τότε. Το 2000 αυτό κάπου εκεί. Το 1980 κάπου εκεί. Ήμουν πια φοιτητής. Αυτό είναι παλαιότερα, ήμουν ακόμα όταν ήμουν μαθητής στο σχολείο. Εγώ κατέβαινα πάντα επειδή μ' άρεσε το ποδόσφαιρο και το μπάσκετ. Πήγαινα στην Αριστοτέλους κάτω, είχε ένα περίπτερο και έφερνε ξένο τύπο. Από τότε, από εκεί τα χρόνια. Ναι. Και αγόραζα τα δύο περιοδικά που ήταν για το ποδόσφαιρο, ένα αγγλικό και ένα γαλλικό. Γιατί το ONS ήταν το γαλλικό, ONS έτσι λεγόταν, και το football το αγγλικό. Γιατί ήθελα και να τη γλώσσα λίγο να καλλιεργήσω καλύτερα, ας πούμε, και ταυτόχρονα μάθαινα και για τα ποδόσφαιρα τα διεθνή και τα λοιπά, τα ευρωπαϊκά και τα. Γιατί τότε δεν είχε ούτε ίντερνετ, ούτε τέτοια που έχει σήμερα, τίποτα δεν είχε. Και κατέβαινα και έπαιρνα αυτά. Και είχα διαβάσει σε ένα περιοδικό εκεί ότι ο παδί της Χέρτα στο Βερολίνο, είχα, και μάλιστα τότε ήταν ακόμα ανατολικό Βερολίνο, γιατί δεν είχε ενωθεί η Γερμανία, ότι χρησιμοποιούσαν αυτό το πράγμα, πέραν άδειες Δενεκέδες. Και μια φορά κατεβαίναμε κάπως στην Αθήνα ένα βράδυ, σε ένα μικρό μας, πρέπει να ήταν με Πανιόνιο, με Απόλλωνα, δεν θυμάμαι. Και επειδή καθόμουν εμείς όταν πηγαίναμε, δεν κοιμόμουν και συζητούσαμε. Και ερχόταν και ο Μανάβης πολλές φορές και του το είπα αυτό και το κράτησε με στο μυαλό του. Και όταν ήρθε μετά χρόνια μετά και η φάση εκεί με το σκύλος, ο μάθημα με τον Άρη, το θυμήθηκε και το έκανε. Κεφτές. Μετά από Κεφτές, γιατί το λέγατε Κεφτές. Δεν ξέρω, το λέγανε Κεφτές, ναι. Πολλά ήταν, είναι μεγάλη ιστορία. Είναι και... Θα μάθω πάντως το απόγευμα, θα έρθει ο Κώστας από εκεί, θα τα πούμε κιόλας. Θα δω τι είναι, ήτανε τι δεν είναι. Είναι εκπληκτικό το θέαμα, διότι αν θυμάσαι. Τα αστυνομικά μέτρα ήταν τέτοια που σε απαγορεύανε να πλησιάσεις το γήπεδο ακόμα και με κασκόλ. Εντάξει, ούτε μια σημαία βάλαμε... δεν υπήρχε μέσα, ούτε ένα κασκόλ. Ναι, τις βάλαμε μέσα γιατί όχι. Ξέρω εγώ τι κάνατε εσείς. Λέω για όλο το άλλο γήπεδο.
Όχι, γιατί τις σημαίες τις αφήνανε, αλλά πέραν τα κοντάρια. Ήταν ξύλινα τα κοντάρια και δεν μας αφήνανε να τα περάσουμε μέσα. Και μετά σημαία δεν μπορούσε να κυματίζει. Γι' αυτό πήγαμε από βραδύ εμείς και τα χώσαμε μέσα στα άγχουσα. Με τα χέρια μου τα έβαλα. Και μετά πήγαν άλλοι και φέραν τους ενδεκέδες. Και όταν τους σηκώσαμε μετά στον ήλιο, πώς γυαλίζανε και όλα αυτά. Πώς και ο θόρυβος ο διαβολεμένος με τα κουρσούμια που έρανε. Απίστευτο. Και πού είσαι. Για πρώτη φορά στην Ευρώπη, για πρώτη φορά εμφανιστήκαν οι Πυρσοί. Ναι, ναι, τότε ήταν. Δεν ήταν μόνο η Ντένεκε, ήταν και η Πυρσή. Και η Πυρσή, τα καπνογόνα. Τα οποία λέει τα βρήκανε τα παόκια, πήγανε στη Μαρίνα, στην Καλαμαριά και ψηρίσανε από τις βάρκες. Από τις βάρκες, δεν πουτά. Αυτά τα έχουν οι ψαράδες για σώσ και για τέτοια. Έτσι, μπράβο. Για σινιάλο. Είναι μια τεράστια ιστορία, θέλω να την πούμε σε μια άλλη εκδρομή. Βιβλίο, να σου πω πώς πήγαμε με σβηστά τα φώτα από πίσω, από πάνω από το Καφταζόγλιο που έχει κάτι της ΔΕΗΝ εκεί, να κάτι κεραίες, κάτι τι έχει εκεί πέρα. Από εκεί και χαμηλά τότε δεν υπήρχε, ας πούμε, από πάνω ο περιφερειακός, όπως είναι τώρα και η τέτοια. Και κατεβήκαμε με σβηστά τα φώτα, με νεκρό τη μηχανή, αφού σύλλογο εγώ και ζουλάτα, αφήσαμε τα μάξι και κατεβάσαμε τα... Μάλιστα, επειδή το τύμπανο δεν χωρούσε με στα μάξι, το είχα βάλει από πίσω και το είχαμε σκεπάσει με μια κουρελού να μην φαίνεται. Περάσαμε πρώτα από μπροστά, είδαμε από την κεντρική τη θύρα, ήταν της ασφαλείας του αμάξι, το είχα αποβραδίσει εκεί καθόταν. Με λέει ο Μανάβης καθόταν, μου λέει Λιοσχό, μου κάνει. Σχολείο δηλαδή. Λιοσχό, λέγαμε σχολείο, ήταν η δάκτυρη ασφάλεια και αυτά. Λέω τους είδα ρε Μάκη, λέω πάμε από πίσω και πήγαμε από πίσω από πάνω, ολόκληρη ιστορία, τι να σε λέω τώρα ένα βράδυ ολόκληρο. Έγινε ρε, Νομίζω ότι είναι η πιο όμορφη ιστορία στην μεγάλη ιστορία της θύρα 4 αυτό το... Έχουμε κάνει πολλά. Σαν γι' αυτό είναι και η Αλαμάνα, είναι και... Καψίματα είναι και η θύρα 3 που πήρε... Τότε που φιλούσαμε το γήπεδο και ο Νικόλας έκανε περιπολή τότε που... Έχει πολλές ιστορίες, αλλά αυτό νομίζω είναι η αιχμή του δόρατος. Είναι πολλά. Να σε καλά, πάμε για διάλειμμα. Γεια σου ρε Άγγελε, γεια σου ρε φίλε. Είμαι περήφανος που έχω τέτοιους φίλους. Είμαι ευτυχισμένος όταν μαθαίνω ότι είναι καλά και είμαι πραγματικά συγκινημένος που για πρώτη φορά στα Ριζιανά ακούγεται μια φωνή από τα παλιά, μια καθαρή φωνή από ένα φίλο από τα παλιά, από έναν αγωνιστή του τσιμέντου της Τούμπας, από ένα καλό παοξί, από έναν καλό οικογενειάρχη, από έναν καλό άνθρωπο. Είναι κυρίες και κύριοι με πολύ πραγματικά χαρά και συγκίνηση, υποδέχομαι το φίλο μου, τον Κατατζηδέλη, τον Ιγνάτη, το παλιό τσακάλι και χαίρομαι πολύ που επικοινώνησε μαζί μας. Γεια σου Ιγνάτη! Γεια σου ρε Γιώργο, γεια σου! Το Φρουτέμπορε, το ξέχασες? Το Φρουτέμπορα, το θυμάσαι το Φρουτέμπορα! Έτσι με φώναζες! Έτσι φώναζα, τι να κάνω, περάσαν τα χρόνια! Τι κάνεις Ιγνάτη, πού βρίσκεσαι? Εγώ είμαι μηχανιώνα. Α, μηχανιώνα, μια χαρά σε βλέπω. Ναι, πήραμε σπίτι για τον εγγονό και... Η κορούλα σου παντρεύτηκε, έχει και παιδί? Ναι, δύο έχει. Έχει ένα μεγάλο και ένα μικρό. Θυμάμαι που την έπαιρνες μαζί σου στο γήπεδο Παοξάκι άρρωστο να μου τη φιλήσεις. Και αυτή είναι άρρωστη ακόμα. Ακόμα, ο μικρός είναι πιο άρρωστος. Έχουμε... Ο μικρός είναι, κάτσε καλά. Τα ονόματα? Ανδρέας και Σταύρος. Ανδρέας και Σταύρος, να τα χαίρεσαι και τα δυο και να τα προσέχεις και να σε θυμούς, να σε αγαπάνε και να σε φροντίζουνε. Είσαι καλά στην υγεία σου, είσαι καλά. Καλά, δόξα τω Θεώ. Για πες μου ρε Γνάτη, πώς βλέπεις την ΠΑΟΚΑΡΑ φέτος? Μια χαρά, θα τα σηκώσουμε και τα δυο. Πηγαίνεις στο γήπεδο? Πώς, την 7, σταθερά. Έλα ρε φίλε. Την 7. Ρε σκύλε. Λείπω από αγώνα εγώ. Και ακριβώς έχω και τη θέση στο 10 διάζωμα του Κούδα. Του μεγάλου, του Γιώργου. Του Γιώργαρου. Του Γιώργαρου. Μάλιστα. Από τα στελέχη που ιδρύσανε τη θύρα 4, αλλά και πιο παλιά στους νεαπολίτες. Ναι, ναι. Μαζί με ιστορικές. Με τον Αυκά,
Τον ναι. Ακάντο θυμάσαι. Ε, πώς τον Ακάντο θυμάμαι, ρε. Μέχρι τον προάλλες τον έβλεπα. Βέβαια, πώς δεν το, τον Ακάντο θυμάμαι. Τον, αυτό με την τρομπέτα, πώς το λέγαν, τον Λαβρέντη. Νομίζω είναι καλά, είναι στην Κρήτη αυτός. Στην Κρήτη είναι. Ναι. Ε, έχεις κανένα νέο από το Μακουλή? Αυτός είναι στο νοσοκομείο, με πήρε ο Στάφης. Α. Με πήρε ο Στάφης, ο Βάκος. Ο Βάκος, ναι. Ναι, σήμερα με πήρανε. Όλα σήμερα γίνονται. Μάλιστα. Και μου είπε ότι είναι στο Ιπποκράτιο. Μάλιστα. Ναι, έμαθες τι έχει, πώς είναι και τα λοιπά. Όχι, δεν μου είπε τέτοια πράγματα. Λίγο λέγει, από τον καιρό μίλησα και με τον ίδιο. Με ποιον, με τον Μάκη? Ναι. Έλα ρε, μιλή, ναι, τι ναι. λέει ο Μάκης? Ναι, ναι, μίλησα. Εάν ξαναμιλήσεις θα του δώσεις τα χαιρετίσματά μας, την αγάπη μας και περαστικά και σύντομα κοντά μας. Ναι, ναι. Αυτός δεν έρχεται στο γήπεδο, δεν ξέρω δεν τι έχει πάθει. Ε, δεν έρχεται ρε. Ε, τι να κάνουμε, εμείς πάμε, δεν μπορώ να μην πάω. Άμα δεν πάω στο γήπεδο θα πεθάνω ρε. Είναι δυνατό να μην πάω? Να μην ρίξω τα πινελίκια μου. Για πες μου ρε φίλε, το, θυμάσαι τον αγώνα αυτό που έλεγε ο Άγγελος προηγουμένως με τους Δενεκέδες? Ναι. Ήτανε... Πώς δεν το θυμάμαι. Κάτι άλλο που θυμάσαι από παλιά, έναν αγώνα που σε είχε συγκλονίσει? Ήταν με τον Λόραντς του Καραϊσκάκη. Το 04. Το 4-0. Το 4-0. Μάλιστα. Πραγματικά αυτός ο αγώνας, ναι, είναι ίσως από τους ωραιότερους αγώνες, τους πιο εντυπωσιακούς. Πολλοί είναι οι αγώνες, πολλοί είναι. Εδώ δεν βλέπεις τι γίνεται. Ο Παναθηναϊκός και ο Ολυμπιακός θα γίνει και ο Πούστης ο Καράπαπας. Ο Καράπαπας έλεγε να συνεχίσουμε το παιχνίδι, να κερδίσουμε και τώρα κάνει ένσταση. Ο αλήτης, ο ξεφτελισμένος. Πόσο ξεφτυλισμένη πια είναι. Ιγνάτη, αδερφέ, χάρηκα που είσαι καλά. Κρατάω τα τηλεφωνά σου και το σταθερό και το κινητό και θα επικοινωνήσω μαζί. Μήπως έρθω στο Μηχανιώνα να σε δω να πιούμε ένα τσιπουράκι. Όποτε θέλεις, όποτε θέλεις. Να είσαι καλά. Γεια σου Ιγνάτη, να μου φιλήσετε. Η γυναίκα σου είναι καλά ρε? Καλά, καλά, όλοι καλά. Σε ζηλεύει ακόμα? Ναι. Τι θυμάσαι, τι μαύρισμα έκανε ρε? Ναι, ναι. Ερχόμουν ναι, ναι. και σε έπαιρνα με τη Βόλβο τότε. Ο Καταλήνης τι κάνει ρε? Καλά είναι, μια χαρά είναι ο Γιάννης. Έχει το μαγαζί, το έχει? Το έχει, το έχει, εκεί που το έχει. Έχει μια υπέροχη οικογένεια, δύο γλυκύτατα παιδιά, δύο αγόρια, δύο λεβέντες. Μια χαρά είναι ο Γιάννης. Εσύ. Εγώ έχω δύο κόρες. Ε, εντάξει, δεν πειράζει. Δόξα τω Θεώ. Δύο πραγματικά λουλούδια και είμαι πολύ περήφανος για αυτές. Εντάξει. Σπουδαγμένες, ωραίες, καλοί άνθρωποι στην κοινωνία. Και πολύ όμορφες. Εγώ πάντα έτσι θα γίνει, πάντα καλά. Και παοκτσάκια, να βγαίνω παοκτσάκια. Να σε καλά ρε Ιγνάτη, χάρηκα που σ' άκουσα. Άντε, τα λέμε, τα λέμε. Έχει κλέψει κυρίες και κύριοι τις τελευταίους μήνες την παράσταση. Είναι μακράν ο πιο αγαπητός ακροατής, όχι μόνο του Λίμπερο, αλλά γενικά όπου βρεθώ και όπου σταθώ, το όνομά του γίνεται ένας μύθος πραγματικός. Δεν φθουράει αυτή τη στιγμή κανένας μπροστά του. Περιμένετε κύριε, μιλάει ο δημοσιογράφος. Περιμένετε, ο δημοσιογράφος μιλάει. Ναι. Λοιπόν, έχει κανονίσει τον τυλάκι με τους Κινέζους, που ξέρεις εσύ κάτι Ρώσους, κάτι αυτά, τους κάνουμε μια χαψιά εμείς οι Κινέζοι αυτούς. Χαψιά, λοιπόν, μισό λεπτό. Έχει έτοιμες 5 μεταγραφάρες και δώσε ρε φίλε να είναι πρώτη αγωνιστική Παοκάρης, να έρθω να σε ξεβρακώσω στην Τούμπα, ένα τάλιρο να σε ρίξω ρε φίλε. Μακάρι να φέρω τον Κινέζο. Γιώργο, να σε ρωτήσω, αυτός ο Κινέζος που πουλάει παπούτσια και μπλούζες να πάω να πάρω καμία? Έχει όλη την αγορά της Αμερικής, της Ρωσίας και της Ευρώπης όλης ο Κινέζος. Τίποτα, δεν μασάμε να πούμε. Εδώ πέρα θα σε κάνει εσένα, εσύ ποιον έχεις, ποιον έχεις ρε? Ποιον έχεις? Ποιος Πούτιν? Το λέει το Σαββίδι, ναι. Πάρω την κουσάρι, εγώ είμαι από πίσω. Πούτιν αγόρι μου, Πούτιν, σάρωσε τα όλα. Ναι, του Καραμάζοβα, μην τους αφήνεις όρθιους. Να αναστενάξεις Αθήνα Πειραιάς
και μετά το επόμενο βήμα δεν σταματάω εδώ πέρα. Εγώ τώρα πήρα απλώς δεν σταματιέμαι. Το επόμενο βήμα, Γιώργο, είναι να χοροπηδείξω όλη η Ευρώπη, ναι, στο ρυθμό του ΠΑΟΚ. Ναι, και ναι, αυτό που είπα πριν καιρό και... Κάντε συμμαχία. Με ποια συμμαχία θα πάω. Άκου λίγο, άκου λίγο. Έρχεται ο μεγάλος Άρης του χρόνου. Θα σε κάνει μια χαψιά, θα σε κάνει ένα που είσαι το λοιμό της πόλης. Με ποιον θα κάνεις, μισό λεπτό, με ποιον θα κάνεις συμμαχία, ρε. Με το Μαρινάκι ή με το Μελισανίδη, με ποιον θέλεις. Τι λες καλέ που δεν κάνεις. Εγώ δεν κάνω. Αγκαλιά δεν ήσουν με το Μελισανίδη πρόπερση. Εγώ Γιώργο ανεβαίνω μόνος μου. Δεν ήσουν αγκαλιά με το Μελισανίδη. Και όποιος, εγώ ανεβαίνω μόνος μου Γιώργο. Και όποιος έχει τη μαγιά να ανεβεί να με φτάσει. Δεν συμμαχώ. Ήσουν αγκαλιά με το Μελισανίδη. Έχεις μαγιά να τερμπήσει. Ανέβα να με φτάσει. Με το Μαρινάκι ήπιε καφέ. Δεν ανεβαίνεις πάρα πολύ. Ήπιε καφέ με το Μαρινάκι. Ήταν αγκαλιά με το Μελισανίδη, η Πόντι. Ακούτε Ζαγόρα με Μενώτη, τι γίνεται. Γιατί τον είπα εδώ και 10 χρόνια, να το ξέρεις, θα τα παίρνω από τα πρώτα βλήματα. Και είπα αυτούς yes men. Yes men. Με το Μελισανίδη που ήσουν αγκαλιά. Ναι, ήπιε ο Σαββίδης καφέ με το Μαρινάκι και του είπε yes men 10 χρόνια δικά σου τα πρώτα βλήματα. Να μην πιω καφέ. Τώρα κοίταξε, αποφασίζω και... Με τον Τίγρη, με τον Τίγρη, ε. Αγκαλιά με τον Τίγρη. Αγκαλιά με τον Αλαφούζο! Τέτοιοι είστε! Γι' αυτό είναι μόνο ο Άρης ο Παλίκαρος στην πόλη, ρε φίλε! Μόνο ο Άρης είναι ανεξάρτητος! Ο Τίγρης είναι για ελεημοσύνη! Άσε μας ρε τώρα! Μόνο ο Άρης είναι ανεξάρτητος! Πουθενά δες! Τι πουθενά δες, βρε τίποτα! Από εδώ και πέρα μόνο ΠΑΟΚ, μόνο για ΠΑΟΚ θα μιλάμε και θα γράψουμε τη μεγαλύτερη ιστορία του ελληνικού ποδοσφαίρου και Ευρώπη του χρόνου περίμενε, έρχεται η ΠΑΟΚΑΡΑ, έρχεται ο δικέβαλος αετός. Ρεάλ Μάντσεστερ Μπάρτσα, κρατηθείτε, κρυφτείτε, θα σας φάω και εσάς. Αλλά πρώτα να καθαρίσω εδώ πέρα την βουγάδα με τα γειτονάκια με αυτά τα ψιλικατζίδικα. Μεγάλε. Και έρχεται και η σειρά σας. Θα παρατηρήσει Γιώργο όλη η Ευρώπη. Μενώτη, σε λατρεύω, σε αγαπώ. Γεια, δεν υπάρχει. Και υπάρχει και συνέχεια. Έρχομαι, ναι, παρακαλώ. Ναι, Γιώργο. Ναι. Έλα. Τάσο καλά, δεν το είπα. Τι πίνει ο Μενιώτη σημεριά. Δεν ξέρω, πάντως πίνει κάτι καλό και το γουστάρω. Δεν παίζεται. Δεν παίζεται ο άνθρωπος. Σπάει ρεκόρ. Σπάει τα πάντα. Η ακροαματικότητα όπου βγαίνει είναι, ρε παιδί μου, στο πικ. Ρε το Μενιώτη, τι ωραία που τα λέει. Γεια σου ρε Μενιώτη. Πού είναι, εδώ είναι. Έλα ρε Γιώργο. Πού είσαι ρε μεγάλε. Έλα εδώ πέρα, είμαι σε ένα καφέ εδώ πέρα με τη γυναίκα μου με κάτι φιλαράκια. Και εδώ πέρα είμαστε οι περισσότεροι παόκια να πούμε. 7 στους 10 είμαστε παόκια. Ναι, είναι το δικό μας μαγαζί. Λοιπόν, τώρα άκουσα και που είπε ο Ιγνάτης για Μανάβη. Στεναχωρέθηκα δηλαδή, συγκινήθηκα τώρα. Γιατί για εμάς τους παοξίδες που το ζήσαμε πιτσιρικάδες. Γιατί εγώ ήμουν πιο πιτσιρικάς και είχα ηγέτη του Μανάβη. Και όπως λέει και μια παροιμία, πες μου το φίλο σου να σου πω ποιος είσαι. Αυτό το αναφέρω για όλες τις ομάδες για να δείξουμε τη μαγιά μας και τη διαφορά μας και ποιος είσαι εσύ και ποιος είμαι εγώ. Πες μου τον οπαδικό σου ηγέτη να σου πω τι ομάδα έχεις. Όταν μιλάμε για Μανάβη, ο Μανάβης είναι μια ιστορία από μόνος του ολόκληρη. Ο Μανάβης είναι μια ομάδα ολόκληρη και τη μαγιά που έχει ο Μανάβης τουλάχιστον τότε στα νιάτα του, στη δεκαετία του 80, με εκείνη την τρέλα που είχε δημιουργήσει, με εκείνο το ρεύμα το παοξίδικο που γράφανε, εγώ θυμάμαι κάτι αθλητικές εφημερίδες ευρωπαϊκές, μια αγγλική είχε γράψει, ο ΠΑΟΚ έχει την πιο φανατική έδρα στην Ευρώπη, στην Ευρώπη. Και αυτή η ιστορία επαναλαμβάνεται. Και δεν είναι τυχαίο τώρα ο ΠΑΟΚ που έχει γράψει τέτοια ιστορία, γιατί είχε ηγέτη μεγάλο. Ναι, μεν εντάξει και ο Νικόλας ήταν... Εδώ ήθελα λίγο να σταματήσουμε, ναι, για να πω μια κουβέντα. Ναι. Πολλοί παραλληλίζουν την πορεία του Νικόλα με το Μάκη του Μανάβη. Όχι, θέλω είναι διαφορετικές. Έτσι, καμία σχέση. Καμία σχέση. Ο ένας ήταν μεγάλος ηγέτης και στρατηγός. Να σε αντιγράψω ακριβώς τι γίνεται. Ο Μανάβης είναι ο Μέγα Αλέξανδρος, ο στρατιλάτης με τις μεγάλες εκστρατείες και αυτά ταιριάζουν και είναι, έτσι, και είναι ομώνυμα, ρε παιδί. Δεν υπάρχει κάτι προσύγκριση μπροστά στο Μάκη.
Τίποτα. Οι επόμενοι ηγέτες και ο Νικόλας εδώ που τα λέμε ποτέ δεν ήταν ηγέτες, έτσι. Όχι, ο Νικόλας δεν ήταν ηγέτες. Ο Νικόλας ήταν λίγο τραλαλά, λίγο έτσι. Ήταν τραλάκια ο Νικόλας. Μανάβησε τα πρώτα πρώτα, ήταν πανέξυπνος. Κοίταξε, και ο Νικόλας έχει γράψει ιστορία. Εντάξει, εντάξει, τώρα άσε τώρα. Θα σου πω μια ιστορία με τον Νικόλα. Άσε με, σε παρακαλώ με τον Νικόλα. Ο Μάκης ο Μανάβης είναι τον παρομοίαζε με τον Μέγα Αλέξανδρο του ποδοσφαίρου. Γιώργο, όταν μιλάω εγώ για Μανάβη, συγκινούμε, σου λέω τα κρίζω, να τριχιάζω. Δηλαδή, ο Μανάβης εκείνη την εποχή τρέλανε όλο τον παοξίδικο λαό και όλη την Ελλάδα. Άλλαξε το ρούλο. Βρετήρου, όλη η Ευρώπη, παραμίλησε όλη η Ευρώπη. Τίποτα, δεν μιλάμε, κατεβαίναμε Αθήνες, Ευρώπες αυτά και κρυβόντουσαν. Κρυβόντουσαν λαμπάνι, παοξίδες, ήρθαν οι τρελοί, φωνάζανε. Τέτοια τρέλα μας έβγαζε. Όταν μας έλεγε ο Μανάβης ντου, γινόμαστε ντουμάνια, ρε παιδί μου. Όταν σου λέω ντουμάνια, καπνό. Και η αντίπαλε, ο πισινός σου έβγαζε καπνό. Θα πω κάτι που δεν το ξέρει ο κόσμος και δεν έχει συζητηθεί ποτέ. Σε έναν αγώνα ΑΕΚ, ΠΑΟΚ 3-1, έχασε ο ΠΑΟΚ. Στην Κόρυθο. Όχι στην Αθήνα, στη Φιλαδέλφια. Ο ναι. Μάκης ο Μανάβης με καμιά εικοσαριά με αναβόσκυλα ναι. Μόνοι τους κάνανε ντου στη σκεπαστή. Ναι. Ντου, μόνοι τους ανοίξαν την πόρτα και κάνανε ντου, μπήκανε μέσα 20 άτομα. Ναι, και δεν καταλαβαίνω τίποτα. Κοπανηθήκαν εκεί πέρα, εκεί ήταν και γρήγοροι πολύ τώρα αυτοί, κάτι σε Ελλάδες που πήγαν μαζί, κάτι Μακώστες, κάτι Παπαγιαννίδες, κάτι Χατζίκι, τα δίδυμα κτλ. Μπαμπαμπαμπαμπ στις γρήγορες και πηδήξαν τα κάγκελα και ξαναφύγανε και ακόμα λένε οι αεξίδες πως φάγαμε ξυπού να μπουνε ρε με στην τέσσερα να μαλώσουνε Ολυμπιακοί παραδείγματος. Τίποτα ρε, τίποτα. Κοίταξε να σε πω τώρα και για Νικόλα που είναι δεύτερο στην βαθμολογία. Για μένα νούμερο. Άσε με, σε παρακαλώ πολύ. Τώρα. Είναι ο στρατηλάτης, είναι ο Μανάβης. Δεν υπάρχει ρε Νικόλα ρε μπροστά, έχει πολλούς. Θα βάλω τώρα τον Κάστρο τώρα, τον Κάστρο λέει. Τίποτα, τίποτα. Ο Μανάβης είναι από μόνο σου μια ιστορία. Τον Ακίου δηλαδή, τώρα, άσε τώρα. Έχει. Είχε τέτοιο ύφος, τέτοια φωνή ο Μανάβης. Ένα τέτοιο στυλ, μια τέτοια μαγιά, ένα τέτοιο περπάτημα, ένα τέτοιο βαρύ κοίταγμα. Ύφος δηλαδή τον έβλεπες και χρυζόσουν απάνω. Έτσι ακριβώς. Θυμάμαι σου πω τώρα ένα περιστατικό τη δεκαετία του 80. Μας δίνει παραγγελία ένα στήθημα. Πρέπει να κλείσω επιγόντως. Αύριο το... Έλα, έχουμε και γραμμές. Μας δίνει παραγγελία ένα στήθημα, ρε παιδί μου. Και το φιλαράκι από δίπλα με μιλάει. Και το λέω, σκάσε μη με μιλάς, μη μαζί ο Μανάβη. Κλείσε, θα τα πούμε αύριο και θα πούμε ιστορίες για το Μανάβη αύριο. Δεν έχει και ποδόσφαιρο αύριο. Πάμε στις γραμμές που περιμένουν, ορίστε. Έπεσες. Ορίστε ο επόμενος. Ξανάπεσες. Τελειώσαμε. Ηχογράφησε το. Φιάτ Κουματζιάς. Πώς θα σου φαινότανε να μπορούσες να αποκτήσεις το νέο Fiat X εντελώς άτοκο και με δωρεάν το αυτόματο κυβότιο, αγοράκι μου όμορφο. Δεν είναι ψέματα, είναι αλήθεια. Και αν είσαι επαγγελματίας, πώς θα σου φαινότανε να μπορείς να αποκτήσεις το ιδανικό επαγγελματικό αυτοκίνητο εντελώς άτοκα. Όχι, δεν είναι ψέματα. Λέμε μόνο αλήθεια στο Λίμπερο. Γιατί? Γιατί υπάρχει η Fiat του Κουματζιά. Στη Fiat Κουματζιάς γίνεται, κυρίες και κύριοι. Όχι μόνο στο Fiat 500X, αλλά και τα επαγγελματικά Ντόμπλο και Φιωρίνο. Τώρα εντελώς άτοκα. Όσοι θέλετε, είτε για επαγγελματικό αυτοκίνητο, είτε για γιοταχή, η Fiat Κουματζιάς είναι εδώ και σας περιμένει. Ευχαριστούμε πολύ. Τα Κρεοπολία Ανιγρίτα, με δύο καταστήματα. Ολύμπου 22 και στον Εύωσμο. Καρολί και Δημητρίου 80. Τηλέφωνο 231-0500-042. Η γεύση της φύσης. Ευχαριστούμε το κομμωτήριο της Έφης. Ολύμπου 23-515-017. 231-0515-017. Δεν χτενίζουμε, ζωγραφίζουμε. Το Γιώργο Κουσουρί και την εταιρεία Atlas. Πήρες δώρο στην κοπέλα. Βάλε όμορφη κορδέλα.
είδη συσκευασίας δώρων και κορδέλες από τον Γιώργη τον Κουσουρή, το παλιό το φίλο, το παόκι των παιδικών μου χρόνων. Να είναι καλά και που είναι και να προοδεύει στις δουλειές του και από ό,τι μαθαίνω θα κατέβει και για δημοτικό σύμβουλος, θα τα πούμε αυτά σε μια άλλη εκδρομή. Πού να τρέχεις στα άγραφα όταν έχεις άγραφα, δίπλα στο Χορτιάτι, μενού με όλα τα καλά. Σούβλες, κοντοσούβλια, κοκορέτσια και πολλές άλλες προτάσεις σύμφωνα με τα γούστα σας. Κτήμα Τάγραφα στο Χορτιάτι και στο www.pavlatagrafa.gr 2310-622-705 δεξιώσεις γάμων, βαφτίσεων, εταιρικές εκδηλώσεις, παιδικά πάρτι οργανωμένα μέχρι την τελευταία λεπτομέρεια. Και φυσικά κυρίες και κύριοι, το φίλο μου το Γιάνναρο εκεί στην ψαραγορά του Αιγαίου, όπου τη Δευτέρα, σας το λέω εγγυημένα, μπορείτε να πάτε και να παραγγείλετε τον μπακαλιάρο και την παραδοσιακή σκορδαλιά στα δύο καταστήματά μας, Αγίου Δημητρίου 70 στη Θεσσαλονίκη και Αντρέα Παπαδρέου και Θεσσαλονίκη 40 γωνία στο Ρεόκαστρο. 2-31-0-214-000-001 και 2-31-0-695 τσέτερι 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 444 στο Ωραιόκαστρο. Αύριο θα παίξουμε Μανάβη. Θα παίξουμε για το Μάκη το Μανάβη, το Φιλαράκι, το παλιό το Μάγκα, το παλιό το... τον ήρωα της κερκίδας του ΠΑΟΚ που κατά τη γνώμη μου εκεί που θα γίνει στο καινούργιο γήπεδο η θύρα 4 θα πρέπει να ονομαστεί η θύρα του Μάκη του Μανάβη. Ένας πολεμιστής, ένας πραγματικός στρατηγός, ένας γνήσιος εκφραστής του παοξίδικου οπαδικού κινήματος. Αρρωστάκι είναι, έχω μάθει, στο Ιπποκράτιο. Το στέλνουμε με πολύ αγάπη τις ευχές μας, γρήγορα δυνατός και να είναι έξω να βλέπει τον ΠΑΟΚ του και να ευχαριστιέται, γιατί η μεγαλύτερη του αγάπη ήταν ο ΠΑΟΚ και τα χιλιόμετρα που έχει κάνει γι' αυτόν. Να είστε καλά, να περνάτε καλά, να προσέχετε τον εαυτό σας και να ξέρετε ότι αν έχετε την υγεία σας όλα μπορούν να αλλάξουν, όλα μπορούν να συμβούν, διότι όταν έχεις την υγεία σου μπορείς να βγεις από το σπίτι, να κοιτάξεις το δρόμο, να βρεις δουλειά. Και όταν θα βρεις δουλειά και έχεις και την υγεία σου, μπορείς να βγάλεις και χρήματα. Και έχοντας υγεία, εργασία και χρήματα, ο έρωτας είναι μια εύκολη υπόθεση. Για χαραντάν και τα κουκιά μπαγλάν. Τσικ.